Επιτέλους, καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Ναι, είναι γεγονός. Μετά από πόσο καιρό καταφέραμε να συναντηθούμε με τον Γιάννη να συνεχίσουμε το top 100 μας. Και να τον κάνω, είναι εκτός από πολύ άσχολος, τον ζητάει και πάρα πολλοί κόσμος. Τι έκανε. Ναι. Τώρα καταφέραμε έτσι μία μέρα να τελειώσουμε λίγο νωρίς, να βρεθούμε εδώ να συζητήσουμε για τα αγαπημένα μας επιτραπέζια. Συγγνώμη για αυτή την καθυστέρηση. Δεν υποσχόμαστε ότι δεν θα επαναληφθεί ξανά. Λογικά μπορεί και να επαναληφθεί. Ελπίζουμε, έχουμε βάλει ένα στόχο, αν όχι μέχρι τέλος της χρονιάς, τουλάχιστον. Μέχρι τέλος της επόμενης χρονιάς θα έχει τελειώσει σίγουρα. Αρχές της επόμενης να έχουμε ολοκληρώσει, να έχουμε βγάλει τη δεκάδα. Τώρα θα δούμε, γιατί στα επόμενα βιντεάκια, όπως είπαμε, δεν θα είμαστε μόνοι μας. Θα έρθει και ο τρίτος της παρέας. Οπότε το μοντάρουμε λίγο να δούμε πώς θα το καταφέρουμε αυτό, ρε παιδί μου. Οπότε, ο Γιάννης θέλει όλα. Ναι, ο Γιάννης ήθελε να μπει με το ζόρι από τα 30 και πάνω. Οπότε θα έχουμε έτσι πολύ ενδιαφέροντα πραγματάκια στην επόμενη τριαντάδα. Έτσι, σήμερα έχουμε 40 έως 31. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Μπαμπαμ. Πάμε, ναι. Ούτε disclaimer αυτή τίποτα σήμερα. Έχω ψηθεί. Τι disclaimer. Ξέρω εγώ. Τι έχουμε κανένα disclaimer. Δεν ξέρω. Πώς είναι το σκορ. Δεν θυμάμαι. Να έχω ξεχάσει πώς έχει γίνει και μάλλον το disclaimer είναι αυτό, ορίστε. Ναι. Ότι μάλλον θα είναι το τελευταίο βιντεάκι που θα κρατάμε σκορ. Γιατί από το επόμενο είναι και ο Γιάννης. Δεν μπορώ να κερδίζω δύο άτομα. Φτάνει, έναν τον κέρδισα. Βασικά η αλήθεια είναι ότι θα μας τρώει πολύ χρόνο. Οπότε είπαμε να το σταματήσουμε εδώ, μιας και το κάνω εγώ με το Γιάννη. Οπότε να τελειώσει η κοντρίτσα εδώ πέρα που λογικά, αν θυμάμαι καλά, έχω χάσει. Λες να ρεφάρεις τώρα. Πόσο να ρεφάρω. Δύσκολο. Θα δούμε. Θα δούμε. Λοιπόν, ξεκινάς εσύ. Θες να ξεκινήσω εγώ. Ναι. Πάμε. Ωραία, λοιπόν. Νούμερο 40. Νούμερο 40. Έχουμε φτάσει στα 40 αγαπημένα μας επιτραπέζια. Στο νούμερο 40 λοιπόν είναι ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 33. Έπεσε 7 θέσεις. Κοντά δηλαδή στα ίδια. Ένα παιχνίδι το οποίο αποτελείται. Είναι 4 αδέρφια. Ναι. Ξεκίνησε με μια μεγάλη κουτάρα. Ναι. Συνέχισε με ένα ακόμη πιο μεγάλο κουτί. Ναι. Μετά έβγαλε ένα πιο μικρό αδερφάκι και τώρα έχει βγάλει ένα πολύ μικρό αδερφάκι. Αυτό που λες εσύ ποιο είναι από αυτά. Εγώ μιλάω για το πρώτο. Το πρώτο. Το OG, το original. Gloomhaven. Μπράβο. Το Gloomhaven, το original. Το ορθόδοξο. Είναι στο νούμερο 40. Ένα παιχνίδι το οποίο το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Ωραίο ήταν και το Jaws of the Lion και υπήρχε μέσα στη λίστα. Ωραίο είναι και το Buttons and Bugs, το μικρούλι, αλλά νομίζω σαν το Frosthaven είναι το μόνο που δεν έχω παίξει. Ναι. Αλλά το original νομίζω ότι είναι για μένα η πιο ωραία και ολοκληρωμένη εμπειρία. Δουλεύει το σύστημα με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Έχει πάρα πολλά missions. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν 90 αποστολές μέσα στο παιχνίδι να παίξεις. Παιδιά, τι να πω, 17 χαρακτήρες για να ξεκλειδώσεις. Ξεκινάς με τους 6 πρώτους και μετά με τα πράγματα που κάνεις ξεκλειδώνεις τον επόμενο, ξεκλειδώνεις τον μεθεπόμενο κλπ. Πολύ ωραίος ο τρόπος και πολύ ωραίο το σύστημα που το κάνει. Δηλαδή, έχουμε ένα dungeon crawler το οποίο δεν έχει ζάρι. Παράξενο για dungeon crawler θα πει κάποιος. Έχεις ένα deck το οποίο είναι ένα modifier deck. Δηλαδή, όταν λέει θα κάνεις attack με συγκεκριμένες κάρτες. Και σου λέει ρε παιδί μου, θα κάνεις attack 2 στο συγκεκριμένο εχθρό. Και τραβάς από το deck modifier και βλέπεις θα ανέβει το attack σου, θα κατέβει, θα μείνει στο ίδιο ή θα κάνεις miss στο attack συνολικά. Πολύ ωραίος τρόπος γιατί εκτός ότι σιγά σιγά ο χαρακτήρας σου ανεβαίνει και παίρνεις καινούριες κάρτες για να κάνεις τις διάφορες κινήσεις σου, έχεις το δικαίωμα να πειράζεις και το deck με τα attack modifiers. Τα οποία του καθενός είναι του συγκεκριμένου παίκτη. Δεν υπάρχει κοινό. Έβλεπα το Jaws of the Lion που το έπαιζε ο Γιάννης στο κανάλι που το έχει γυρίσει όλο και. Μπράβο. Δηλαδή καταλαβαίνω τι λες, ακριβώς και δεν το έχω παίξει, ας πούμε. Δηλαδή ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα με το Jaws of the Lion, απλά είναι σε μεγαλύτερη ποσότητα όλα. Κάποιος θα πει ότι είναι πιο δύσκολο να στηθεί. Ναι, όντως είναι πιο δύσκολο να στηθεί. Θέλει insert. Οπωσδήποτε. Αυτό είναι. Οπωσδήποτε είναι στάνταρ. Ναι. Απλά είναι και πολύ ωραία γεμάτη εμπειρία. Εμένα το σύστημα του μου άρεσε πάρα πολύ. Νούμερο 40 λοιπόν, Gloomhaven. Disclaimer. Ήταν για πολλά χρόνια νούμερο 1 στο BGG. Ναι, ήταν. Έτσι. Δηλαδή, και όχι αδίκως, ας πούμε. Ναι. Έτσι. Και είναι το πρώτο σενάριο του Gloomhaven, είναι το νούμερο 1 βιντεάκι σε views στο κανάλι μας. Χρόνια τώρα, έτσι, από τότε που
Το είχε παίξει ο Γιάννης, το είχαν παίξει πριν από πολλά χρόνια, ας πούμε, που το είχαν γυρίσει. Ναι, κι όμως. Το Gloomhaven είναι το πρώτο βιντεάκι που έκανα ποτέ, unboxing, βιντεάκι για επιτραπέζια, οτιδήποτε, το οποίο όμως είναι σε ένα άλλο μου κανάλι, ούτε καν στο Board Gaming 365. Δεν ήξερα ότι υπάρχει άλλο κανάλι. Έχω το κανάλι το προσωπικό μου που είχα, ρε παιδί μου, εκεί είχε ανέβει αυτό το βιντεάκι. Ψάχτε το. Ψάχτε το. Μπορεί να το βρείτε. Λοιπόν, πάμε στο δικό μου. Πάμε. Νούμερο 40 εγώ. Έχω ένα παιχνίδι... Κάτσε τώρα τι να πω. Πρέπει να πω κάτι για να μην το βρει κατευθείαν. Να μην το βρει κατευθείαν. Θα το βρω δηλαδή. Ναι, είναι ένα παιχνίδι light, έτσι, με πάρα πολύ ωραίο art, σε ένα μικρό κουτάκι, το οποίο το είχα φέρει και στην εκδρομή και δεν προλάβαμε να το παίξουμε. Είναι και της Άννας αγαπημένο παιχνίδι, γενικούρες λέω μέχρι στιγμής, τον έχω χάσει εντελώς. Τώρα άμα σου πούμε τι είναι, είναι το όνομα του παιχνιδιού. Μην το λες ρε φίλε, ορίστε, πες το, κάντο. Στο αφήνω, το δίνω. Είναι το Parks. Το Parks. Έχει να κάνει με πάρκα της Αμερικής. Τι θα μου έλεγες. Parks δεν θα μου έλεγες. Και λέω να μην χάσω έτσι ένα πόντο. Κρίμα δεν είναι. Προσπαθώ να κερδίσω. Λοιπόν, είναι το Parks, το οποίο είναι ένα παιχνίδι που το ευχαριστούμαστε πάρα πολύ. Είναι στην ουσία set collection. Έχεις να διαχειριστείς προμήθειες και έχει και ένα στοιχείο racing μέσα, γιατί έχεις τους εξερευνητές σου σε ένα μονοπάτι, 2 εξερευνητές έχει ο καθένας και τους χειρίζεσαι και τους 2, και όποιος φτάσει, βασικά όταν τελειώσουν όλοι και έχει μείνει ας πούμε ένας εξερευνητής στο μονοπάτι πάνω, αυτός αναγκαστικά πρέπει να πάει προς το τέλος. Έχει ένα στοιχείο δηλαδή που πρέπει λίγο να ρυθμίσεις το πότε θα φτάσεις ώστε τον άλλον να τον εμποδίσεις να μην καταφέρει να πάει παντού στο μονοπάτι. Έχει φοβερό art. Φοβερό. Δηλαδή κάθε κάρτα είναι σαν ένας ξεχωριστός πίνακας. Είναι πολύ εύκολο στην εκμάθηση. Έχω πάρει και τα 2 expansion. Έχω παίξει και με τα 2. Νομίζω ότι το πρώτο που έχει βγει, το Night Life, δεν θυμάμαι, κάτι τέτοιο, νομίζω έτσι πρέπει να λέγεται, πάει προς essential για μένα. Δηλαδή προσθέτει κάτι πολύ ωραίο στο παιχνίδι, προσφέρει το camping, ότι δηλαδή σου δίνει τη δυνατότητα εκεί που θα πας, αντί να κάνεις το action της περιοχής, μπορείς να κάνεις camping και να κάνεις ένα άλλο action που έχει από κάτω σε ένα μικρό board και σου δίνει έτσι πολλές εναλλακτικές. Έχει εξτρά κάρτες, έχει διάφορα πράγματα. Το άλλο επίσης πάρα πολύ ωραίο, είναι ένα πρόβλημα του παιχνιδιού που ήταν με το πασπαρτού το κενάκι. Έχει ένα πασπαρτού το κενάκι που το κάνεις ό,τι θες από τις προμήθειες, στο οποίο στο κανονικό και στο expansion δεν είχες πολλές επιλογές με αυτό πώς να το χρησιμοποιήσεις. Και αυτό σου δίνει περισσότερες επιλογές. Γενικά, είναι ένα πανέμορφο παιχνίδι, πάρα πολύ ωραίο στο gameplay του, πολύ ευχάριστο. Το προτείνω, παιδιά, ανεπιφύλακτα. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Το μόνο του πρόβλημα είναι ότι ενώ έχει μέσα και insert σε αυτό το μικρό κουτάκι από μια εταιρεία στην Αμερική πολύ γνωστή που βγάζει σε επιτραπέζια, την Game Trace, δεν χωράει τίποτα, παιδιά, από τα expansion. Οπότε αναγκαστικά έχω ένα κουτάκι με άλλα 2 μικρά κουτάκια που κάθονται εκεί πέρα. Δεν έχουν βγάλει ένα μεγαλύτερο κουτί. Είναι θέμα. Και είναι κρίμα να πετάξεις όλο αυτό το όμορφο, ας πούμε, insert. Αυτά. Οπότε νούμερο 40, Parks. Πάμε στο νούμερο 40 του Γιάννη. Μην ξεχνάμε και το Γιάννη. Έχουμε και το Γιάννη. Μας καθυστερεί ο Γιάννης, τέλος πάντων. Λοιπόν, μας δώσει χρόνο. Στο νούμερο 40 ο Γιάννης έχει ένα πάρα πολύ ωραίο, από ό,τι έχω ακούσει, γιατί δεν το έχω παίξει και κακώς δεν το έχω παίξει, worker placement παιχνίδι, το οποίο είναι το Ανάκρονη. Ανάκρονη? Έχεις παίξει το Ανάκρονη? Ναι, το έχω παίξει. Μια φορά. Θυμάμαι ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει πολύ στήσιμο κι αυτό. Εντάξει, νομίζω δεν έχει τραγικό στήσιμο. Δεν θυμάμαι πάρα πολλά, να πω την αλήθεια. Γιατί έχει και χρόνια, αλλά θυμάμαι ότι μου είχε αρέσει πάρα πολύ.
θυμάμαι ότι έχει κάτι πολύ ωραία mechs τα οποία μπαίνουν σε κάποιες θέσεις, ας πούμε, και έχει εργάτες οι οποίοι είναι. Πώς το πω, έχει θέσεις που είναι για dedicated εργάτες, δηλαδή αυτός πάει συγκεκριμένα εκεί, ή αν στείλεις κάποιον ο οποίος έχει, ρε παιδί μου, την ικανότητα, έχει τη γνώση να κάνει ένα action, το κάνει πιο δυνατά. Αν στείλεις αυτόνα. Θυμάμαι ότι έχει πολύ ωραία στοιχεία. Έχει ένα στοιχείο δανείου, αλλά το έχει, ας πούμε, καλυμμένο έτσι με θεματολογία το ταξίδι στον χρόνο. Ναι. Και time travel, αυτό δηλαδή, πας και καλά στο μέλλον και παίρνεις κάποια υλικά για να τα φέρεις στο παρελθόν για να κάνεις κάτι να σωθείς. Ενδιαφέρον ακούγεται. Ναι, αλλά μετά πρέπει να τα επιστρέψεις πίσω στο μέλλον, σαν να τα έχεις δανειστεί για να μην χαλάσει το χώρο χρονικό, ξέρω εγώ. Back to the future φάση. Ναι, έχει τέτοια πράγματα. Θα ήθελα πολύ να το παίξω. Ωραία, και εγώ θέλω να το ξαναπαίξω. Έχει πολλά χρόνια. Ξέρετε, όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο, θα έχει ο Γιάννης ένα πιν κάτω και θα λέει τη γνώμη του και για το ανάχρονη και για όλα τα παιχνίδια που θα αναφέρω. Οπότε νούμερο 40 του Γιάννη, ανάχρονη. Πολύ ωραία. Πάμε νούμερο 39. Νούμερο 39. Πάμε με φορά. Ναι. Πάμε για ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 66, ανέβηκε 27 θέσεις. Ανέβηκε τόσες θέσεις, ξέρεις γιατί? Γιατί είχα να το παίξω. Το έπαιξες όμως φέτος. Πάνω από ένα χρόνο σίγουρα. Πέρσι παίζει να μην το είχα παίξει, γι' αυτό είχε πέσει. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Είναι ο μπαμπάς των deck building. Ο παππούς των deck building. Dominion. Το είχαμε παίξει και μαζί. Μπράβο. Και εσύ φέτος το παίξες πρώτη φορά? Και φέτος το παίξα και εγώ πρώτη φορά, ναι. Εντάξει, το Dominion, παιδιά, είναι ένα all-time classic. Μπορεί να είναι themeless, δηλαδή το θέμα του δεν είναι απολύτως τίποτα και είναι ξεροί μηχανισμοί, αλλά το κάνει τόσο καλά και τόσο εύκολα και τόσο ωραία και τόσο αβίαστα, που πραγματικά κάνει το deck building στην πιο pure μορφή του, στην πιο καθαρή μορφή του και σε γεμίζει, είναι ικανοποιητικό. Και μάλιστα αν το ξέρουν όλοι το παιχνίδι και ξέρουν περίπου και τι κάρτες υπάρχουν, ας πούμε, δηλαδή εννοώ πώς λειτουργούν οι κάρτες. Το ενδιαφέρον επίσης στο παιχνίδι ότι ποτέ δεν παίζουν τα ίδια deck. Κάθε φορά μπαίνουν 10 διαφορετικά ντεκάκια, άρα πρέπει να βρεις, ας πούμε, το συνδυασμό που θα σε βοηθήσει να πας για την νίκη. Το εντυπωσιακό είναι ότι αν το ξέρουν όλοι, παιδιά, ο γύρος είναι αστραπιαίος. Ναι, το ξέρω. Δηλαδή την ώρα που παίζει ο Δημήτρης, θα έρθει η σειρά μου να παίξω, θα κάνω τέλος. Ξαναπέζει ο Δημήτρης. Τέλος. Στην αρχή ήμουν λίγο. Ναι, μέχρι να το πιάσω. Λογικό και μετά σε κάποια φάση έλεγα: Λοιπόν, έλα, βάζω αυτό, βάζω εκείνο. Δηλαδή πήγαινε μπαμ. Έχει φυσικά, νομίζω, αυτό το παιχνίδι. Νομίζω εγώ το θεωρώ μειονέκτημα αυτό στα παιχνίδια και είναι για μένα λίγο αποτρεπτικό από το να παίρνω. Είναι ότι έχει βγάλει πάρα πολλά expansions. Καλά. Νομίζω. Και δεν μπορώ. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά νομίζω ότι έχει τα περισσότερα expansion από κάθε άλλο επιτραπέζιο. Δηλαδή, παίζει κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολλά. Περισσότερα και από το Marvel Champions, δηλαδή. Όχι, γιατί εκείνο είναι LCG. Μιλάμε για επιτραπέζιο. Εντάξει, δεν τα συγκρίνω. Δηλαδή, σκέψου ότι όπως είναι το βασικό κουτί, υπάρχουν τέτοιου μεγέθους κουτιά με τόσες κάρτες μέσα και είναι πολλά. Αυτά δεν μπορώ. Πολλά. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι εγώ που έχω παίξει μόνο το βασικό, δεν έχω παίξει ποτέ με expansion. Με ικανοποιεί πάρα πολύ. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα, άμα είσαι από τους τύπους που θα παίξουν ένα παιχνίδι και θα το καταστρέψουν, δηλαδή θα παίζουν 50 παρτίδες στην καρδιά τους, εντάξει, θα χρειαστεί και ένα expansion. Αλλά σκέψου ότι έχεις άλλες τόσες παρτίδες σε κάθε expansion και μετά οι συνδυασμοί επίσης που γίνονται. Γιατί μπορεί να συνδυάζεις τα deck και από παραπάνω expansion, οι συνδυασμοί είναι άπειροι. Ναι, κατάλαβα. Δεν υπάρχει λόγος μετά να. Τι να πω. Να επεκταθείς τόσο πολύ και να έχεις τόσα πολλά expansion για το παιχνίδι. Γιατί είναι και μεγάλα τα κουτιά. Δηλαδή, ναι. Too much. Νομίζω ότι τόσα expansion για ένα επιτραπέζιο δεν θα παίρνα ποτέ. Σε τέτοιου μεγέθους. Μα γι' αυτό είναι αποτρεπτικό και για μένα. Ναι. Καλά, εσύ είσαι και από αυτούς που τα θέλει όλα. Είσαι completionist. Ναι, γι' αυτό. Νούμερο 39 λοιπόν, Dominion. Ωραία. Λοιπόν, δικό μου νούμερο 39. Λοιπόν, νούμερο 39 δικό μου είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι από τα πρώτα παιχνίδια που πήρα συλλογή μου. Παίζει να ήταν δηλαδή και στα πρώτα 10, ας πούμε, που είχα πάρει. Το οποίο είναι σχετικά βαρύ για να είναι στα πρώτα 10, είναι η αλήθεια, έτσι. Εντάξει, πια δεν το θεωρώ βαρύ, τότε ήταν όμως βαρύ για μένα. Έχει back building. Δεν υπάρχουν πολλοί που κάνουν back building. Όπα, νομίζω ξέρω ποιο είναι. Ναι. Αν μου λες λίγο βαρύ και τέτοιο. Είναι αυτό με το λάμα. Ναι. Αχ, πώς λέγεται. Δεν το παίρνω, πρέπει να πει τίτλο. Είναι κρίσιμο τώρα. Κρίνεται η νίκη μου. Να κοιτάξω. Μπορείς να κοιτάξεις. Αλτιπλάνο. Δεν θα το πετύχει, σκέτο το όνομα, δεν θα μου προχωρταν. Είναι το αλτιπλάνο. Εντάξει, παιδιά, το αλτιπλάνο το έχουμε λιώσει. Το έχουμε λιώσει αλτιπλάνο.
έχω καιρό φυσικά να το παίξω τώρα. Το έχεις λιώσει γιατί δεν έχεις παίξει ακόμα. Orleans, εντάξει. Αν και δεν έχουν σχέση. Έχω δει πώς παίζει δηλαδή το Orleans, Ναι, και έχω πάρει και μια γεύση μικρή, ας πούμε, και με το Joan of Arc, ας πούμε, στοιχεία. Αλλά το αλτιπλάνο το είχαμε λιώσει τότε, μας άρεσε τόσο πολύ. Κρατούσε ώρα, δεν μας πείραζε καθόλου. Μας άρεσε όλη αυτή η φάση που έπρεπε να τραβάς από την τσάντα. Τότε ο μηχανισμός αυτός μας είχε φανεί πολύ, λέμε, ωραίο. Αλλά και πολύ αγχωτικό επίσης, γιατί τραβούσαμε. Ήξερες πάνω κάτω τι υπάρχει μέσα, αλλά δεν ήξερες τι θα τραβήξεις. Και είχες την αγωνία ότι θέλω, ρε παιδί μου, συγκεκριμένα πράγματα, γιατί σε αυτό το παιχνίδι τραβάς προμήθειες και τις βάζεις πάνω στο board σου σαν action, σου έχει κάποια action που έχουν συγκεκριμένες προμήθειες που πρέπει να βάλεις, και αφού βάλουν όλοι, αφού κάνουν planning δηλαδή το τι θέλουν να κάνουν, ξεκινάει, ας πούμε, ο γύρος και πηγαίνεις στις διάφορες περιοχές πάνω σε ένα χάρτη που φτιάχνεις εδώ πέρα από διάφορες περιοχές με το ανθρωπάκι σου, και προσπαθείς στην κάθε περιοχή να ενεργοποιήσεις την περιοχή και να βάλεις υλικά στην αποθήκη σου, να κάνεις διάφορα πράγματα. Έχει πολλούς τρόπους για να φτάσεις σε πόντους και στη νίκη. Σίγουρα δεν είναι ένα ελαφρύ παιχνίδι, αλλά για μένα, για να είναι σε αυτή τη θέση που είναι και που έχω καιρό να το παίξω, σημαίνει ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Μάλιστα. Οπότε νούμερο 39, Αλτιπλάνο. Ωραία. Για πες μας, του Γιάννη του Ανδρικόπουλου. Τζόνις έχει στο νούμερο 39, ντροπή. Πάλι ντροπή λέμε κάθε φορά που βλέπουμε κάτι που μας αρέσει εμάς πολύ. Αλλά τον δικαιολογώ, το έχει παίξει μόνο μία φορά μαζί μου, το έχουμε γυρίσει. Είναι το Fist for Odin. Εντάξει, έπιασε 39. Έπιασε 39. Με μία παρτίδα, με μία παρτίδα, και ναι. με άλλη καλοκόπια. Το δίνω. Καλά πει. Το ντροπή δεν ήταν για το τρίτο, το ήταν για τα δικά μου τα... Μη σπολάρεις. Λοιπόν, εντάξει, παιδιά, τι να πούμε για το Fist for Odin, θα τα πούμε, γενικά, θα τα πούμε. Έτσι, για μένα το αριστούργημα του Ούβε. Πάμε παρακάτω. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, νούμερο 38. Ένα παιχνίδι που ήταν στη θέση 34, έπεσε 4 θέσεις, στα ίδια. Τα ίδια δηλαδή. Είναι ένα παιχνίδι με αθλητικό θέμα. Ναι. Και είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι... Σίγουρα θα το βρω. Είναι πολύ σπάνιο με αυτό το θέμα στα επιτραπέζια. Έχει να κάνει με στίβο. 100 meters, 100 μέτρα. Πώς λέγεται, έλα, όχι, θα το χάσω. Θα στο δώσω. 100 μέτρα, πώς λέγεται. Όχι. 100 μέτρα θα ήταν 10 δευτερόλεπτα το παιχνίδι. Εντάξει, μπορεί να πήγαινε σε slow motion. Για πες. 1500 μέτρα. 1500. Ναι. Στο δίνω. Θυμόμαι την κάτι. Έπεσε 1400 μέτρα εκτός. Στο εξώφυλλο που δείχνει δύο αθλητές να τρέχουν. Ναι, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Παιδιά, το 1500 μέτρα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι με στίβο. Δεν υπάρχουν πάρα πολλά επιτραπέζια εκεί έξω με αυτό το θέμα, με αυτή τη θεματολογία γενικά. Τώρα δεν ξέρω κανένα άλλο. Στο 1500 μέτρα είναι πάλι μια κατηγορία που μου αρέσει πολύ, είναι racing. Αλλά στο συγκεκριμένο παιχνίδι είναι πολύ ωραίος ο τρόπος που κάνεις τη διαχείριση του αθλητή σου. Ξεκινάμε όλοι και έχουμε έχουμε την πνευματική κούραση του αθλητή. Ουσιαστικά έχουμε ένα δείκτη που μετράει ανάποδα. Γιατί όσο περισσότερο ζορίζουμε τον αθλητή, να το πω έτσι, τόσο το καταπονείται και το πνεύμα του. Δηλαδή κουράζεται και το πνεύμα του την ώρα που τρέχει. Και πώς παίζεται το παιχνίδι. Κάθε γύρος ξεκινάει και έχουμε μπροστά μας κάρτες όπου βάζουμε κρυφές, κάνουμε πονταρίσματα για να κερδίσουμε κάποια special actions που υπάρχουν στη μέση. Bidding δηλαδή. Κάνουμε ένα bidding. Ναι. Ανοίγουμε λοιπόν και όποιος έχει κάνει το μεγαλύτερο bidding, που το μεγαλύτερο bidding σημαίνει ότι έχω επενδύσει πνευματική κούραση, δηλαδή τόσο χάνω από το πνεύμα μου. Αν είμαι πρώτος, δικαιούμαι να διαλέξω κάποια action που υπάρχουν στο κέντρο του ταμπλό. Υπάρχουν action, για παράδειγμα, όπως να ανεβάσω το ρυθμό μου. Αν ανεβάσω το ρυθμό μου, μπορώ να τρέξω παραπάνω, να καλύψω παραπάνω απόσταση. Αλλά και η απόσταση που καλύπτω επίσης καίω από την πνευματική μου κούραση. Άρα θέλει προσοχή. Επίσης έχει τρόπο να ρίξω λίγο το tempo μου ίσως για να κάνω μια ανάκτηση δυνάμεων. Προς το τέλος. Γενικά, μπορείς ανάλογα τη θέση που είσαι στον αγώνα, μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο το πότε θα κάνεις τι. Έχει το αν θα παίξεις πρώτος από όλους. Έχει αν θα
Κανονικά δεν μπορείς να περάσεις μέσα από τον άλλον αθλητή, όμως υπάρχει ένα special action που σε επιτρέπει να περάσεις μέσα από το κουτάκι που πατάει εκείνος. Άρα ίσως να κερδίσεις λίγο στο τέτοιο. Και έχει κλασικά, ρε παιδί μου, οι πιο κλειστές γραμμές έχουν λιγότερα κουτάκια, οι πιο έξω περισσότερα. Κλασικά, ναι. Και προσπαθείς να βρίσκεις πάντα τον καλύτερο ρυθμό, τον καλύτερο tempo, ας πούμε. Ίσως να στέκεσαι πίσω από έναν αθλητή και να περιμένεις πότε θα κάνεις την επίθεσή σου. Παιδιά, καταπληκτικό παιχνίδι. Σαν να περιγράψεις έναν αγώνα 1500 μέτρων, όπως το βλέπω στην τηλεόραση, ας πούμε. Ναι. Και θέλει πολύ καλή διαχείριση. Δηλαδή έχει πάρα πολύ και στρατηγική, το πώς θα διαχειριστώ τις δυνάμεις μου και πότε θα μπουστάρω, πότε θα κόψω ταχύτητα, αλλά έχει και mind game, γιατί πρέπει διαρκώς να σκέφτεσαι οι άλλοι σε αυτόν τον γύρο. Θα κάνουν μεγάλο bidding, θα κάνουν μικρό. Καμιά φορά κάνεις μεγάλο bidding και οι άλλοι έχουν ποντάρει κάτι πολύ λίγα. Ναι. Και λες, ναι, θα διαλέξω πρώτος, αλλά τζάμπα έκαψα τόσο πνευματική δύναμη, τόση κούραση. Παιχνίδι κλασικό Γιάφκας. Ναι, εκεί το έχουμε παίξει. Ο Κοσμάς μου το έχει δείξει. Το φαντάζομαι. Και όχι μόνο ο Κοσμάς, και ποιος άλλος. Ο Μάνος μας το δείξε νομίζω πρώτη φορά. Shout out. Η Αρκούδα. Shout ο Μάνος η Αρκούδα. 1500 μέτρα, νούμερο 38. Okay. Δικό μου νούμερο 38. Δικό μου νούμερο 38 είναι ένα παιχνίδι που ανέβηκε μέχρι το 38 και το έπαιξα φέτος. Έτσι, το πήρα φέτος. Είναι από τις εκπλήξεις της χρονιάς. Δηλαδή, στο βιντεάκι με τα αγαπημένα του 24 σίγουρα είναι εκεί. Δεν θα πω σε ποια θέση θα είναι, αλλά σίγουρα θα είναι εκεί. Είναι ένα φοβερό παιχνίδι που μου είχε κάνει πολύ εντύπωση όταν το είδα. Είναι από το σχεδιαστή που έχει κάνει το In the Hall of the Mountain King. Ναι. Έχει να κάνει... Είναι βασισμένο σε ένα κόμικ. Είναι από τα πολύ αγαπημένα της χρονιάς και του Σοφίτα. Προσπαθώ να δώσω πληροφορίες. Ναι, πληροφορίες προσπαθείς να δώσεις, αλλά... Ναι. Μιλάμε για έγκλημα πάθους και εσύ μου λες τα λογιστικά, να πούμε. Έχω πάρει την πολύ υπερλούξ έκδοση. Ξέρω ποιο είναι, τώρα κατάλαβα. Ναι. Άντε ρε, από κόμικ είναι αυτό. Πώς λέγεται, ένα μεγάλο κουτί που είχε ένα χέρι απ' έξω. Παναγίτσα μου να μην το βρει. Harrow County. Harrow County. Το βρήκε. Έλα ρε, από κόμικ είναι. Ναι. Δεν είχα ιδέα. Ναι. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, Harrow County, παιδιά. Εντάξει, μπορεί κάποιοι... Είχε γίνει ένας ψιλοντόρος με το Harrow County. Έχει ακουστεί δηλαδή γενικά στην κοινότητα αυτό το παιχνίδι. Έτσι. Ναι. Σίγουρα θα το έχετε πετύχει αν ακολουθείτε, ας πούμε, σελίδες στο Facebook κτλ. Είναι ένα one versus one στην ουσία παιχνίδι που δεν είναι πολύ το στυλ μου, αλλά το κάνει με έναν γιουρίσιο τρόπο. να το πω έτσι, ρε παιδί μου, που μου άρεσε πάρα πολύ. Έτσι, γιατί διαλέγεις, ας πούμε, το action που θες να κάνεις στη γύρα σου, έχεις κάποια συγκεκριμένα με κάτι βάζα, ας πούμε, που τα γυρνάς και κάνεις το action. Και το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι είναι ασύμετρο, όπως είναι το root παράδειγμα, έτσι. Οπότε ο στόχος που έχω εγώ είναι πολύ διαφορετικός από το στόχο που έχει ο αντίπαλός μου. Και προσπαθεί ο καθένας να φτάσει στο στόχο του πάνω στο χάρτη, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να εμποδίσει και τον άλλον. Ναι. Έτσι. Οπότε αυτό το πράγμα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, αλλά το πολύ καλό που έχει αυτό το παιχνίδι είναι ότι δεν κρατάει πολλή ώρα, παιδιά. Ναι, δηλαδή μπορείς να παίξεις μια παρτίδα, άμα το ξέρουν και οι δύο και ξέρουν καλά το χαρακτήρα και τη φυλή, μπορεί και σε λιγότερο από μία ώρα να βγει μια παρτίδα. Τελειώνει όταν φτάσει πρώτος κάπου στους 7 πόντους. Έχει ένα πολύ ενδιαφέρον μηχανισμό με το tower, πώς γίνεται η μάχη. Δηλαδή το κουτί του παιχνιδιού είναι tower, στο οποίο ρίχνεις κυβάκια. Cube Tower έχει, okay. Cube Tower, το οποίο όμως σου κρατάει κάποια κυβάκια. Ναι. Οπότε όσα πέσουν κάτω είναι για τη μάχη, στην ουσία έτσι κάπως λύνεται η μάχη, αλλά πρέπει να έχεις και στο μυαλό σου πόσα μείνανε πάνω. Ναι, κάποια παγιδεύτηκαν. Πόσα μπορεί να πέσουν. Άρα σε επόμενη μάχη θα έχω ίσως το πλεονέκτημα. Μπορεί να πέσουν και του αντιπάλου. Ναι, προφανώς. Έχει λίγο, ας πούμε, τύχη αυτό, ρε παιδί μου, αλλά έχει στρατηγική δεν αυτό. με χάλασε ποτέ. Το κάνουν άλλα παιχνίδια. Ναι, δεν με χάλασε ποτέ αυτό το πράγμα. Η παραγωγή είναι αλλού. Εντάξει, ό,τι και αν πάρετε, ακόμα και τη retail να πάρετε, αλλά ακούστε με αν θέλετε να πάρετε κάτι
πάρτε έστω την Deluxe. Μην πάρετε αυτήν που έχω εγώ, ας πούμε, που είναι η πιο πάνω. Έστω πάρτε την Deluxe, αξίζει πάρα πολύ. Ένα φοβερό παιχνίδι. Θέλω περισσότερο να το παίξω. Το έχω παίξει, αλλά ας πούμε δεν το έχω δοκιμάσει solo. Μου είχε πει ο Σοφίτας ότι είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρον το solo του. Θέλω να το δοκιμάσω. Οπότε νούμερο 38, Harrow County, The Game of Gothic Conflict. Να το πω έτσι Μια θεματολογία που δεν μ' αγγίζει καθόλου, δεν μ' αρέσουν καθόλου αυτά. Α, ναι. Καθόλου. Τι να ξέρει κι αυτός. Τι να ξέρει κι αυτός. Λοιπόν, νούμερο 38 του Γιάννη. Πολύ ωραίο παιχνίδι έχει ο Γιάννης το 38. Είναι το Five Tribes. Δεν το έχω παίξει και όμως ακόμα δεν το έχω παίξει. The Degens of Nagala. Τέλος πάντων, προσπαθώ τώρα να το προφέρω. Το έχω παίξει πολύ παλιά στο Γιάννη. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Απορώ γιατί δεν το έχω στη συλλογή μου. Αλήθεια. Έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια για αυτό το παιχνίδι. Πολύ... Και είναι πολλά χρόνια που, στρατηγικό, που ακούγεται. Πολύ στρατηγικό, έτσι. Εύκολο στην εκμάθηση, αλλά πάρα πολύ βαθιά στρατηγική έχει. Θέλω να το δοκιμάσω. Ναι. Γιάννη, ανέβα πάνω και φέρτο. Βεβαίως. Λοιπόν, άρα ανεβαίνουμε. 37. Στο νούμερο 37 είναι ένα παιχνίδι που πέρσι ήταν στη θέση 48. Ανέβηκε 11 θέσεις. Ανέβηκε 11. Και αυτό, το παίξεις φέτος κι αυτό. Όχι, αλλά... Ναι. Αλλά η εμπειρία του μου έχει μείνει και θέλω οπωσδήποτε επαναληπτικές παρτίδες. Όπα. Λέγε. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο την πρώτη φορά με δίχασε πάρα πολύ. Το έχεις παίξει από μένα. Ναι. Ναι. Το κατάλαβα. Συνέχισε όμως. Όχι, κατάλαβα ότι είναι από μένα. Αλλά δεν κατάλαβα ποιο είναι. Δεν κατάλαβα ποιο είναι όμως. Με δίχασε πάρα πολύ και ήμουνα ανάμεσα στο αν μ' αρέσει και θέλω να το ξαναπαίξω και τελικά κατάλαβα ότι μ' άρεσε τόσο πολύ. Δηλαδή δεν ήταν ότι αν θέλω να το ξαναπαίξω, τελικά με ιντριγκάρισε τόσο πολύ που στο μυαλό μου ήταν δούλευα ρε παιδί με όλους αυτούς τους μηχανισμούς. Δώσε ένα στοιχείο, ρε. Θέλεις ένα στοιχείο, Ναι. Νομίζω ότι το έχεις νιώσει και με άλλα παιχνίδια. Όχι με πάρα πολλά. Αυτό είναι από τα παιχνίδια που μου το έκαναν περισσότερο από σχεδόν από όλα. Το είχαμε συζητήσει, απλά δεν θυμάμαι τώρα ποιο είναι. Πρέπει να μου δώσεις ένα στοιχείο. Θα σου δώσω ένα στοιχείο. Είμαστε σε έναν post-apocalyptic κόσμο. Έχει επέλθει μια παγωνιά. Οκ. Το βρήκα, εντάξει. Είναι το Revive. Είναι το Revive. Ναι. Το Revive είναι ένα παιχνίδι το οποίο νομίζω ότι σε άλλο παιχνίδι δεν το έχω νιώσει τόσο πολύ. να με διχάζει τόσο πολύ, επειδή αν μ' αρέσει ή αν τέτοιο. Και κατάλαβα ότι μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που κάνει. Έχει φανταστικό. Τα είχαμε πει γιατί το είχες και εσύ λίγο πιο πάνω. Αν θυμάμαι καλά. Πού? Το ανέφερες νομίζω πιο πάνω στην λίστα σου. Όχι. Δεν το έχω αναφέρει ακόμα. Όχι, δεν το έχεις αναφέρει ακόμα. Ποιος το ανέφερε, μήπως ήταν στο Γιάννη. Μπορεί να ήταν στο Γιάννη. Μπορεί ο Γιάννης να το είχε αναφέρει. Φανταστικός. Κάνει πολλά πράγματα και τα κάνει πολύ ωραία. Δηλαδή, καταρχήν ο καθένας επίσης έχει μια διαφορετική φυλή, άρα διαφορετικές ειδικές ικανότητες. Πρέπει να το ξαναπαίξουμε. Πρέπει οπωσδήποτε να το ξαναπαίξουμε. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει ένας χάρτης ο οποίος είναι κλειστός στην αρχή και κάνουμε σιγά σιγά εξερεύνηση και βρίσκουμε πράγματα, παίρνουμε. Επίσης, ο καθένας έχει ένα δικό του board, το οποίο κάνεις αναβάθμιση διάφορα στοιχεία, ας πούμε, της φυλής σου και εκεί αρχίζουν τα κόμπο τα τρελά. Έχει 4 tracks. Έτσι. Έχει 4 tracks. Πάρε από εδώ αυτό, κάνε εκείνο. Πάρε από εκεί το άλλο, κάνε εκείνο. Τρελαίνουμε για τα παιχνίδια που έχουν κόμπο. Ναι. Εντάξει, αυτό το ξέρεις. Και το πιο ενδιαφέρον. Με το σύστημα με τις κάρτες. Οι κάρτες μπορούν να έχουν ιδιότητες και να κουμπώνουν είτε από πάνω είτε από κάτω στο ταμπλό. Και λες, χρησιμοποιώ μια κάρτα, ρε παιδί μου, θες την πάνω της πλευρά, την κουμπώνεις από πάνω από το ταμπλό. Ναι, όμως, ας πούμε, μπορεί να κλείσεις τη θέση σου. Ναι, αλλά υπάρχουν κάρτες, αργότερα παίρνεις κάρτες που σου δίνουν να κουμπώσεις κι άλλη κάρτα. Κι άλλη κάρτα. Και επίσης, ότι οι κάρτες θα παίξω τώρα. Στον επόμενο γύρο θα μου έρθουν οι κάρτες που δεν έχω χρησιμοποιήσει. Δηλαδή, κάνει τόσα πολλά πράγματα, τόσο ωραία. Το μόνο πράγμα που νομίζω ότι λίγο με χάλασε στο παιχνίδι είναι το art. Όχι. Καλά, και το art δεν μου πολύ αρέσει, δεν τρελάθηκα. Δεν είναι κακό. Βρίσκω ότι το art δεν έχει consistency. Δεν έχει συνοχή. Δηλαδή, αλλιώς είναι εδώ, αλλιώς είναι εκεί. Δηλαδή, το νιώθω λίγο περίεργα. Είναι το πώς τελειώνει το παιχνίδι. Νιώθω ότι τελειώνει πολύ απότομα. Που παίρνεις εκείνα τα περίεργα, τα πετρώματα, αυγά, τι είναι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι και εμείς το αισθανόμασταν αυτό όταν στην αρχή που το παίζαμε. Θα θέλαμε λίγο παραπάνω. Ναι, είναι η αλήθεια, ρε παιδί μου, να κρατάει. Δηλαδή, εκεί που είσαι έτοιμος να κάνεις διακίνηση. Εκεί που έχεις αρχίσει και
αρχίζεις και χτίζεις λίγο τη μηχανή σου. Δηλαδή κάνεις πράγματα, έχεις πιο πολλές επιλογές, ξέρω εγώ κτλ. Εκεί αρχίζει και τελειώνει λίγο πιο. Ή έστω υπολογίζεις ότι θα έχω έναν ακόμη γύρο πολύ καλό τώρα, φιλέ. Τώρα θα δεις τι καλό γύρο θα κάνω. Και επειδή ο αντίπαλος παίκτης κάνει τσουπ και τσιμπάει το άλλο, σε κόβει στη μέση. Θες να πάρει, να πάρει. Δεν ξέρω αν το expansion διορθώνει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Ξέρω ότι προσθέτει πράγματα το expansion, αλλά δεν το έχω. Και άλλη μία τέτοια έχω. Άλλη μία. Δεν είμαι σίγουρος δηλαδή για κάτι, αν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, αν κάνω λάθος. Είναι αν κάποιες φυλές είναι σπασμένες που λέμε. Όχι, δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι είναι σπασμένες. Κάθε μία έχει το δικό της. Ένιωσα δηλαδή απλά κάποιος ότι είναι πιο overpower. Αλλά μπορεί να το νιώσα. Θα το δοκιμάσουμε. Με περισσότερα plays θα το ξαναδοκιμάσουμε. Ναι. Νούμερο 37 λοιπόν, Revive. Τι ξέρεις ποιες εταιρείες είναι? Απόρτα Games. Έχω βαρεθεί να τη λέω αυτή την εταιρεία. Λοιπόν, νούμερο 37. Νούμερο 37 είναι ένα παιχνίδι 2 παικτών. Worker placement. 2 παικτών worker placement. Δεν έχεις τίποτα άλλο για μένα? Ένα παιχνίδι 2 παικτών worker placement. Ναι, το είπαμε και πριν. Το οποίο έχει και τοποθέτηση εργατών. Λοιπόν, ναι, δεν είναι πολλά 2 παικτών worker placement, γι' αυτό το αναφέρω έτσι. Ναι. Ίσως, ωραία, είναι και από τα καλύτερα, από τα πολύ καλά worker placement γενικά παιχνίδια. Δεν θέλω να πω παραπέρα. Θα σου πω τώρα, έχει να κάνει με έρημο. Άντε, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Έλα ρε, εντάξει. Το βρήκα. Γιατί είπα. Το βρήκα. Είναι το Tuareg ή αλλιώς Targi. Ναι, παιδιά, τι ωραίο παιχνίδι. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Σε κάποια φάση μου το είχε δώσει ο Γιάννης εδώ πάνω και το είχα παίξει με την Άννα και το είχαμε ευχαριστηθεί. Μετά το ξανακατέβασα κάτω. Όταν το ξανακατέβασα κάτω, συνειδητοποίησαμε ότι καλά, δεν έχουμε γυρίσει το κανάλι του Areg. Πάμε να το γυρίσουμε. Υπάρχει ένα playthrough με εμένα και το Γιάννη και ήταν και πολύ κοντινό το σκορ και είναι ένα από τα ωραία πράγματα αυτά του παιχνιδιού, ότι πάντα τα σκορ βγαίνουν πάρα πολύ κοντά, έτσι, όποτε και αν το έχω παίξει. Αν παίζουν καλά και δύο, ναι. Ναι, το πολύ ενδιαφέρον που έχει είναι ότι έχεις ένα grid με κάρτες και οι εξωτερικές είναι σταθερές, οπότε κάνεις στην ουσία η γύρι σου είναι όσο είναι η κάθε κάρτα γύρω-γύρω. Το track είναι, περπατάει σε κάθε γύρο μια θέση και είναι μόλις θα κάνει τον κύκλο γύρω-γύρω τελειώνει το παιχνίδι. Και οι μεσαίες οι κάρτες αλλάζουν. Έτσι, βγαίνουν δηλαδή καινούργιες κάρτες. Όταν παίρνεις, ας πούμε, μια κάρτα ενός τύπου, βάζεις κάρτα άλλου τύπου κλειστή για τον επόμενο γύρο και κάπως έτσι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία στο κέντρο. Και αυτό που κάνεις είναι τοποθετήσεις εργάτες περιμετρικά. Δεν μπορείς να τοποθετήσεις απέναντι από τον άλλον, έχει κάποιους περιορισμούς. Και... Πολύ απλούς. Ναι, έτσι, πολύ απλούς, δεν είναι κάτι τόσο το τρελό, αλλά πολύ στρατηγικούς. Ναι. Ο τρόπος που θα τους τοποθετήσεις. Και η ένωση των δύο εργατών σου. Βάζεις εργάτη εδώ, βάζεις εργάτη εδώ, κάνουν μια νοητή γραμμή και εκεί που τέμνουν τη γραμμή. Κέντρο, η κάρτα εκείνη που είναι, μπορείς να την κάνεις claim και να κάνεις πράγματα με αυτήν την κάρτα. Μπορεί να είναι κάτι που θες να εκπληρώσεις, μπορεί να είναι να πάρεις προμήθειες, μπορεί οτιδήποτε. Ναι. Έχει πολύ. Ένα μεγάλο μέρος στρατηγικής είναι το πώς θα χειριστείς τις προμήθειές σου. Δεν το συζητάω, είναι πολύ βασικό. Και παίρνεις και κάρτες κτηρίων, ας πούμε. Και κάνεις set collection. Μπράβο. Γιατί στην ουσία ο σκοπός του παιχνιδιού είναι αυτός. Από εκεί παίρνεις τους περισσότερους πόντους. Σου δίνουν και κάποιες ιδιότητες κάποιες. Έχουν endgame scoring κάποιες. Δεν ξέρω αν υπάρχει στα ελληνικά. Υπάρχει. Λέγεται του Areg. Όχι, αν κυκλοφορεί τώρα, δεν νομίζω ότι έχει βγει ξανά print. Νομίζω. Ναι, δεν είμαι σίγουρος. Γιατί θα το είχα πάρει. Γι' αυτό το λέω. Δεν το βρίσκω. Δηλαδή τώρα έχει καιρό να βγει. Εσύ όμως δεν είναι να το πάρεις στα ελληνικά. Γιατί? Γιατί έχει βγει και το expansion πρόσφατα. Όχι, δεν με χαλάει. Μ' αρέσει στα ελληνικά. Θέλω να το πάρω στα ελληνικά. Ναι. Απλά μετά από πάρα πολλά. Γιατί το παιχνίδι κυκλοφορεί εδώ και πολλά χρόνια. Μετά από τόσα χρόνια, πέρσι, αν θυμάμαι καλά, ή πρόπερσι, βγήκε το expansion. Ναι. Θα δούμε. Δεν ξέρω. Πάντως το θέλω. Είναι σίγουρα στα κορυφαία two-player games. Σίγουρα. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεχόμεθα και χορηγίες. Ναι. Οπότε νούμερο 37. Targi ή Tuareg. Μάλιστα, ωραία. Γιάννης. Για να μας πει και ο Γιάννης.
Λοιπόν, ο Γιάννης, ο νούμερο 37, έχει ένα παιχνίδι που μας έχει πει ο Δημήτρης ο Ξενοδοχιάρης. Shout out του Δημήτρη. Να το παίξουμε πάρα πολλές φορές στη Γιάφκα και δεν το έχουμε παίξει. Ή να το φέρει ο ίδιος. Για πες. Είναι το Heaven and Nail. Α, ναι, ρε. Δημήτρη, ζητάμε συγγνώμη γι' αυτό. Ναι, και θέλω τόσο πολύ. Το έχει κουβαλήσει πολλές φορές και Ναι. δεν το έχουμε παίξει. Έχουμε παίξει τι άλλο. Τόσο πολύ να το δοκιμάσω αυτό το παιχνίδι. Για να το έχει τόσο ψηλά ο Γιάννης, λογικά του αρέσει πολύ. Δεν έχουμε παραπάνω πληροφορίες. Θα μας δώσει πληροφορίες. Εντάξει, Heaven Και and έχω Nail. ακούσει, ο Δημήτρης μας το είπε πάλι, ότι είναι αρκετά γρήγορο για αυτό που είναι. Και επίσης είναι της Εύρωτου. Έτσι. Να το πούμε και αυτό. Πάμε. Ωραία. Νούμερο? Άρα πάμε στο νούμερο 36. Στο νούμερο 36 είναι ένα καινούριο παιχνίδι. Δεν υπήρχε πέρσι, άρα το παίξα πρώτη φορά φέτος. Πάλι σε μένα. Όχι. Όπα. Ναι. Το παίξα με τον Δημήτρη τον Ξενοδοχιάρη. Μόλις τον αναφέραμε. Αλλά εσύ δεν το έχεις παίξει. Οκ. Ε, Μορφή ένα που είχες παίξει. Για πάμε. Και είναι Λασέρντα. Α, Και είναι λένε ότι είναι το πιο ελαφρύ του. έπαιξε στο The Gallerist. Σωστά. Εντάξει, Έπαιξα οκ. το The Gallerist. Ναι, ναι, ναι. Είναι ακόμα ένα παιχνίδι από αυτά που στην αρχή μου κλώτσισε, όχι τόσο στο revive, αλλά στην αρχή μου κλώτσισε. Δηλαδή δεν ήμουν σίγουρος, ξέρεις, πού θέλω να πάει, ρε παιδί μου, πόσο πολύ μ' άρεσε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ ωραίο worker placement, το οποίο έχει και τον πολύ ωραίο μηχανισμό ότι μου καπάρωσες τη θέση, με πιασες εκεί που θέλω να πάω. Μπορώ να έρθω και να σε διώξω. Αλήθεια. Αν έρθω όμως και σε διώξω, Ναι. εσύ θα πάρεις ένα μπουστάρισμα, θα πάρεις κάτι. Ένα compensation, θα σου δώσω κάτι. Ωραίο, καλό. Άρα είναι πολύ στρατηγικό το αν τελικά αυτό που θέλω είναι τόσο καλό και θέλω να το πάρω, να δώσεις στον άλλο, ώστε ναι, να δώσω αυτό. στον άλλο το μπουστάρισμα. Συνήθως σου δίνεις καλά πράγματα δηλαδή. Παίρνει ωραία πραγματάκια. Ναι. οκ. Παίρνει ωραία πραγματάκια. Ενδιαφέρον. Πολύ ωραίο παιχνίδι το οποίο μαζεύουμε τέτοιο, πώς το λένε, έργα τέχνης, πίνακες κλπ. Έξω και το The Gallerist. Πολύ ωραίο ο τρόπος δηλαδή που το πώς φτιάχνεις αυτή την, ας το πω, μηχανή. Δηλαδή το έχει ο Λασέρντα γενικά το έχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή χτίζεις στα είδη κεκτημένα σου, ας πούμε, και γίνεται όλο και καλύτερο, όλο και καλύτερο. Έχει κακά πράγματα μέσα. Δηλαδή παίρνεις, παιδί μου, κάποιους τους οποίους περνάνε για να δουν τους πίνακες, ας πούμε. Δεν ξέρω να τους ονομάζει κάπως. Είναι κάτι εργάτες τέλος πάντων και μπορείς να τους τραβήξεις. Μπορείς και έχουν χρώματα και μπορεί κάποιους συγκεκριμένους να τους θέλεις εσύ να τους έχεις πάρει στην καλερί σου κλπ. Μπορεί ο άλλος να παίζει και να σου τραβάει αυτούς που εσύ τους έχεις πάει κοντά σε σένα για να τους πάρει, να τους παίρνει προς τα πίσω. Έχει τέτοια πράγματα. Κακία. Ναι. Κακία. Θυμάμαι ότι μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση γενικά το πώς δουλεύουν όλα και στον Λασέρντα. Στην αρχή, όταν ξεκινάς να παίζεις ένα παιχνίδι, χάνεσαι, πνίγεσαι. Ναι, Λες, ναι. τι γίνεται, ρε παιδιά τώρα. Όταν όμως μπεις στο νόημα, όλα κουμπώνουν και θεματικά δουλεύουν όλα. Κάντε λίγο πιο εύκολα, ρε Λασέρντα, αφού το έχεις να πάρει και να πάρει. Όχι, κατά πιο εύκολα, ξέρεις γιατί. Όχι, γιατί δεν εκτιμώ. Δηλαδή, ό,τι έχω παίξει. Βασικά δεν έχω παίξει πολλά. Το The Gallerist και το Lisboa έχω παίξει. Τα εκτιμώ Ναι. πάρα πολύ και τα δύο μου αρέσουν πολύ. Απλά είναι αυτό το ότι θέλει πολύ dedication να πάρει. Ναι. Θέλει κατάλαβα. δηλαδή να έχεις κάτι να διαβάσεις, να έχεις διδακτορικό να βγάλεις. Είναι αυτό που λέμε καλύτερα να σου το εξηγήσει άλλο. Ναι. Από να κάτσεις να το εξηγήσει εσύ ή να το διαβάσει. Αλλά πολύ ωραία, γεμάτη εμπειρία παιχνίδιου. Ναι. Και το The Gallerist είναι ένα από αυτά. Θα ήθελα, το λέω, δεν έχω παίξει τίποτα από Λασέρντα. Θα παίξουμε. Ναι, Αφού έχουμε τον Δημήτρη. Ας τα Heaven and Nail, ρε Δημήτρη. Βγάλε Λασέρντα. Όχι, πρώτα Heaven and Nail και μετά Λασέρντα. Νούμερο 36 λοιπόν, The Gallerist. Λοιπόν, νούμερο 36, δικό μου. Το ανέφερα λίγο πριν που μιλούσα για το Harrow County. Άντε, πες το. Επειδή το ανέφερες πριν, νομίζεις ότι εγώ θυμάμαι τι ανέφερες πριν. Καλά, έργα. Έχω διαγράψει Δεν προσέχεις- ήδη. Δεν προσέχεις τι λέω. Λοιπόν, με προσβάλλεις. Είναι ένα παιχνίδι. Τι να το πω τώρα, το έχει αυτό το παιχνίδι, ξέρω εγώ. Θυμάσαι ένα Kickstarter που δεν έχω πάρει πολλά Kickstarter. Ναι. Ωραία. Ποια Kickstarter έχω πάρει. Το Everdell έχει πάρει Kickstarter. Ναι, και. Το The Hall. Μπράβο. In the Hall of the Mountain King. Μπράβο, αυτό είναι. Λοιπόν, τι να του πω. Πώς θα σου περιγράψω, αφού δεν το έχεις παίξει το παιχνίδι. Μη μου το δίνεις. Ναι, δεν. Τώρα γιατί μου έδωσες τον πόνο. Προσπαθώ να είμαι καλός. Ναι, προσπαθώ να είμαι καλό παιδί, δηλαδή να σου πω κάτι, ρε παιδί μου. Λοιπόν, Θα βγει και από πάνω. In the Hall of the Mountain King, παιδιά. Ωραία. Λοιπόν,
όταν πρώτο άκουσα τον τίτλο του παιχνιδιού αυτού, επειδή εντάξει, θα έχετε καταλάβει από κάποια μπλουζάκια μου ότι ακούω ρε παιδί μου heavy metal, είναι το όνομα ενός πολύ γνωστού τραγουδιού μιας μπάντας των Savatage. Οπότε. Λέω, σου κάνει trigger μόνο από το όνομα. Την περιέργεια μόνο από το όνομα, ναι. Okay. Μόνο από το όνομα. Που έτσι κι αλλιώς δεν είναι. Καλά, και το τραγούδι είναι το Savatage, αλλά είναι και μια συμφωνία όπερα το τραγούδι αυτό. Έτσι κι αλλιώς. Το original. Έτσι. Είναι γνωστό γενικά. Οπότε λέω να δω τι είναι, ρε παιδί μου. Κάθομαι, το βλέπω και βλέπω ένα μηχανισμό μέσα που μου άρεσε πολύ. Μ' άρεσε και σαν παραγωγή και τα λοιπά και δεν χρειάστηκε, είδα gameplay, είδα τα πάντα. Λέω, πίστηκα, το πήρα, δεν απογοητεύτηκα καθόλου. Στην ουσία, ο πολύ ωραίος μηχανισμός που έχει είναι ότι έχει μια πυραμίδα που φτιάχνεις με τα troll. Ναι. Κάνεις recruit, έχεις κάποια αρχικά troll και μετά αρχίζεις και κάνεις recruit καινούρια troll και ο τρόπος που τα βάζεις είναι ανάμεσα στα δύο από κάτω. Ναι, okay. Οπότε κάνεις μια πυραμίδα μέχρι να φτάσεις στο ένα πάνω που είναι και trigger για το endgame του παιχνιδιού. Όποιος το φτάσει πρώτος. Λοιπόν, οπότε τι γίνεται όμως. Το κάθε troll πάνω έχει προμήθειες. Που εσύ τις χρειάζεσαι και τις χαλάς, τις προμήθειες, για να κάνεις πράγματα μέσα στο παιχνίδι. Να σκάψεις κάποια τούνελ πάνω στο board, να κάνεις κάποια ξόρκια που σου δίνουν κάποια πράγματα, κάποια spell. Όταν πάρεις ένα καινούριο και το κάνεις recruit και το βάλεις πάνω από αυτά τα δύο, αν τα από κάτω είναι άδεια, κάνεις ξανά trigger τις προμήθειές τους. Άντε. Ναι. Άρα προσπαθείς να εκμεταλλεύεσαι όλα όσα έχεις για να κουμπώσουν τα από πάνω και να ξαναπάρεις τα από κάτω. Γιατί τώρα μιλάμε, αν είναι τα δύο και βάλεις το ένα, εντάξει, παίρνεις αυτό που θα βάλεις και τα δύο από κάτω. Όταν όμως φτάσεις στη φάση που θα είναι να βάλεις ένα και θα είναι 2 και 3 από κάτω και τα έχεις όλα άδεια, γίνονται trigger όλες οι προμήθειες από κάτω. Έξυπνο. Αυτό είναι πάρα πολύ. Για μένα είναι ένας μηχανισμός που δεν τον έχω συναντήσει πολύ συχνά. Πολύ ενδιαφέρον μηχανισμός. Έχεις και μία αποθήκη από κάτω, στην οποία μπορείς να μεταφέρεις με κάποια ταϊλάκια που είναι πάνω στο χάρτη εκεί στο τούνελ που σκάβεις τα προμήθειες στην αποθήκη, ώστε να διώχνεις από τα τρόλ. Ναι. Έτσι. Επίσης έχει ένα στοιχείο πολύ όμινο, γιατί όλα τα ταϊλάκια που σκάβεις στο τούνελ είναι σε στυλ Tetris, οπότε πρέπει να δεις πώς θα τα βάλεις πάνω στο board. Και έχει κάποια γάλματα που τα ξεθάβεις και πρέπει να τα φτάσεις προς το κέντρο, στον πυρήνα ας πούμε, του βουνού, οπότε να πάρεις περισσότερους πόντους. Έχει πολύ ενδιαφέρον, δεν είναι ελαφρύ παιχνίδι, σίγουρα, δεν θεωρείται ελαφρύ παιχνίδι. Και άλλο ένα στοιχείο θα πω που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι ότι έχει 2 vs 2. Πάντα μου αρέσουν αυτά τα παιχνίδια που έχουν 2 vs 2. Έχει 2 vs 2 ότι εγώ με αυτόν που είμαστε μαζί στην ίδια ομάδα έχουμε κοινή αποθήκη. Και σκάβουμε όμως ξεχωριστά τούνελ. Αλλά από την κοινή μας αποθήκη μπορούμε και οι δύο να χρησιμοποιήσουμε προμήθειες. Ωραίο. Πολύ, πολύ καλό παιχνίδι. Ήταν πολύ έκπληξη για μένα. Δεν έχει ακουστεί πολύ. Δεν το ξέρουν πάρα πολύ. Η παραγωγή είναι φοβερή. Συνήθως έχω παρατηρήσει ότι σε τέτοια παιχνίδια έχει φοβερές παραγωγές. Σε αυτά που είναι mass production, ρε παιδί μου, δεν είναι. Ναι. Όχι σε όλα τέλος πάντων. Σε κάποια έχει mass production, αλλά στα περισσότερα δεν έχει. Οπότε νούμερο 36 in the Hall of the Mountain King. Για να δούμε και το Γιάννη. Λοιπόν, νούμερο 36 ο Γιάννης είναι crossover με μένα. Τρελό. Για να δούμε. Πού? Σημερινό crossover. Άντε ναι. Ποιο? Το Altiplano. Α! Μαζί το είχατε παίξει. Από το Γιάννη το έπαιξα. Α, οκ. Και μετά το πήρες στο και Γιάννη εσύ. έπαιξα πρώτη φορά, ναι, ξέχασα να το αναφέρω πριν. Και έτσι το πήρα και εγώ το Altiplano. Ναι. Λοιπόν, οπότε είπα για το Altiplano πράγματα, θα μας πει και τη γνώμη του ο Γιάννης. Ωραία. Πάμε. Νούμερο 35. Νούμερο 35 είναι ένα παιχνίδι που νομίζω ότι το έχουμε παίξει και μαζί. Ήταν πέρσι στη θέση 39, ανέβηκε 4 θέσεις, δηλαδή περίπου στα ίδια είναι πάλι. Είναι ένα παιχνίδι του Martin Wallace. London. Ρε σκύλε. Το έχουμε παίξει.
Το έχουμε παίξει. Το London είναι ένα πολύ ωραίο και απλό. Γιατί, θα σου πω γιατί το βρήκα κατευθείαν. Γιατί νομίζω ότι έχει μείνει από Martin Wallace που έχει παίξει είναι σίγουρα πιο ψηλά. Σταμάτα! Λοιπόν, είναι αυτός δε. Πάμε, London. Λοιπόν, το London, το second edition κιόλα, είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει ένα πολύ ενδιαφέρον μηχανισμό engine building, ο οποίος όμως το engine καταστρέφεται κάθε φορά που τον ενεργοποιείς. Στο παιχνίδι λοιπόν υποτίθεται ότι έχει γίνει μεγάλη φωτιά του Λονδίνου που έχει καταστρέψει σχεδόν όλη την πόλη και είμαστε αρχιτέκτονες που προσπαθούμε να την ξαναχτίσουμε. Είναι card game το παιχνίδι και με ένα πολύ απλό μηχανισμό. Βασικά αυτό κάνει ο Wallace σχεδόν σε όλα τα παιχνίδια. Βάζει πολύ απλούς μηχανισμούς αλλά βάζει βαθιά στρατηγική. Δηλαδή, ένα πράγμα που κάνει είναι ότι θέλω να χτίσω ένα κτίριο. Αυτό το κτίριο για να το κατεβάσω, αυτή την κάρτα δηλαδή για να την κτίσω, πρέπει να ξεσκαρτάρω μια κάρτα ίδιου χρώματος. Άρα μπορεί να έχω δύο κτίρια που τα θέλω πάρα πολύ και τα δύο, αλλά άμα είναι το ίδιο χρώμα, πρέπει να βρω τρόπο ή να πάρω και άλλες κάρτες του ίδιου χρώματος για να τις κατεβάσω. Το άλλο πολύ ωραίο που έχει είναι ότι μπορείς να θεωρείτε ότι κάνεις ας πούμε packs, κάποιες στήλες, ας πούμε, να το πω έτσι μπροστά σου. Δηλαδή κατεβάζεις ένα κτίριο εδώ. Μετά μπορείς να κατεβάσεις και δεύτερο, και τρίτο και τέταρτο, όσα κτίρια θέλεις. Κάποια στιγμή θα τα τρέξεις, θα τα κάνεις να τρέξουν όλα αυτά. Εκεί λοιπόν έρχεται ο πολύ ωραίος μηχανισμός που έχει ότι ό,τι τρέχει καταρχήν τα περισσότερα κλείνουν. Άρα δεν θα ξανατρέξει ποτέ. Όμως το pack δεν φεύγει, το pack μένει εκεί. Όσα packs έχεις, τόσο poverty, τόση φτώχεια φτιάχνουν στο τέλος. Και εδώ υπάρχει ένας μηχανισμός ουσιαστικά που σε τραβάει πίσω γιατί λες θα φτιάχνω μπροστά μου τέζα, θα φτιάξω τόσα πολλά και θα τα τρέξω ρε παιδί μου και θα τα πάρω όλα. Όχι. Γιατί πρέπει να ρυθμίζεις ταυτόχρονα και τη φτώχεια. Δεν θέλεις πάρα πολύ γιατί η φτώχεια στο τέλος είναι αρνητική πόντη και είναι πολύ αρνητική πόντη. Το ζήσα. Ναι, και θέλει μια πολύ καλή διαχείριση. Το τι κατεβάζω, πότε τον ενεργοποιώ και επίσης τον ενεργοποιείς με τη σειρά που θες εσύ. Δηλαδή ενεργοποιείς αυτή την κάρτα, σου δίνει κάτι για να τρέξεις την άλλη κάρτα. Για να τρέξεις την άλλη κάρτα, φυσικά πολλές από αυτές έχουν και πόντους νίκης επάνω. Έχουν τρόπο να διώχνεις φτώχεια, να παίρνεις, ξέρω εγώ, τι άλλο είναι να πάρεις. Και λεφτά. Ένα πολύ βασικό. Και επίσης παίρνεις και τις διάφορες γειτονιές του Λονδίνου, οι οποίες βγαίνουν και πώς το πω, μπορείς να τις αγοράσεις, οι οποίες σου δίνουν πιθανόν κάποια ειδική ικανότητα για όσο καιρό την έχεις μπροστά σου. Γιατί αν αγοράσεις καινούργια περιοχή, έρχεται και επικαλύπτει την προηγούμενη. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ απλό. Δυστυχώς νομίζω ότι είναι out of print. Ναι. Πρέπει να είναι out of print, αλλά είναι πάρα πολύ παιδιά απλό παιχνίδι και οικονομικό αρκετά. Δηλαδή γύρω στο 30 το βρίσκεις 30-35 ευρώ και το κάνει τόσο ωραία. Δηλαδή ο Martin Wallace, αυτό που μου αρέσει στα παιχνίδια του είναι ότι είναι τα περισσότερα του, δηλαδή σχεδόν ό,τι έχω παίξει, είναι πολύ καθαρά παιχνίδια. Δηλαδή δεν σε μπερδεύει με πολύ περίπλοκα πράγματα και τέτοια. Σου λέει πάρε αυτούς τους 4-5 κανόνες, αλλά φίλε πρέπει να στύψεις το μυαλό σου για να βγάλεις άκρη. Ναι. Ένα παιχνίδι του Martin Wallace λοιπόν στη θέση 35, London Second Edition. Λοιπόν, το δικό μου νούμερο 35 είναι ένα παιχνίδι που το έπαιξα πρώτη φορά με τον Πάνο, το Μαχαίρα. Γεια σου Πανούλη. Μαχαιρά, συγγνώμη. Και το έπαιξα και δεύτερη φορά με τον Πάνο. Και από αυτές τις δύο φορές έχει φτάσει εδώ που έχει φτάσει. Μ' άρεσε τόσο πολύ. Είναι νομίζω η χαρά των Eurogamer. Άνετα. Τι πληροφορίες σου δώσω. Χρησιμοποιεί κάρτες με πολλούς τρόπους αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή μία κάρτα μπορεί να χρησιμοποιηθεί με 3-4 διαφορετικούς τρόπους. Δεν θυμάμαι τώρα πώς. Ποιο είναι το παιχνίδι? Δεν θυμάμαι το σχεδιαστή. Θα σε γελάσω. Άντε να χάσεις και ένα ρε μάνα. Να χάσω. Lagrange, Deluxe Master Set. Δεν θα το βρίσκα. Ναι. Το ξέρω σαν όνομα, δεν το έχω παίξει ποτέ, δεν ξέρω. Λοιπόν, παιδιά, είναι το παιχνίδι, με περισσότερα plays θα έχει ανέβει ακόμα πιο ψηλά. Πραγματικά είναι τόσο καλό, μου άρεσε πάρα πολύ και τις δύο φορές που το έπαιξα με τον Πάνο. Θα μου πεις λίγες δεν είναι για να ανέβει τόσο. Όχι, δεν είναι. Λοιπόν, γιατί. Ξέρω τι μου αρέσει, ξέρω τι θέλω να παίζω. Ναι. Αν το έπαιξα την πρώτη φορά και μου ανατείναξε το μυαλό. Ναι, την πρώτη φορά μου το ανατείναξε το μυαλό, τη δεύτερη φορά έφτασε σε ύψη δυσθεώρητα. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, δεν είναι ένα ελαφρύ παιχνίδι. Έχει όμως αρκετά πράγματα τα οποία με έναν περίεργο τρόπο δεν είναι πάρα πολύ ωραία.
Έχει δηλαδή τις κάρτες, τις οποίες μπορείς να χρησιμοποιήσεις με πολλούς τρόπους, είτε για την ιδιότητά της από κάτω, είτε για τις προμήθειες που έχει από πάνω, είτε για μια προμήθεια από αριστερά, τη βάζεις την κάρτα η οποία σου δίνει σε κάθε γύρο σου δίνει ένα εισόδημα, ένα income. Οπότε πρέπει να τις βάλεις πολύ στρατηγικά τις κάρτες, έτσι, γύρω από το ταμπλό σου, το προσωπικό που έχεις. Έχει επίσης ένα στοιχείο το οποίο κυνηγά στην πρώτη θέση. Οπότε ανεβαίνει σε ένα track κάθε γύρο το οποίο μηδενίζει μετά και όποιος είναι πρώτος θα κάνει κάποια πράγματα πρώτος μετά, θα επιλέξει κάποια πράγματα πρώτος, γιατί το παιχνίδι έχει ένα racing στοιχείο που είναι κάποια, πώς να το πω τώρα, είναι κάποιες τοποθεσίες πάνω στο board που πρέπει να βάζεις προμήθειες πάνω. Όταν θα ολοκληρώσεις πρώτος αυτή τη σειρά των προμηθειών που χρειάζεται εκείνη η τοποθεσία, τότε παίρνεις ένα bonus πολύ δυνατό. Μάλιστα. Οπότε υπάρχει το racing στοιχείο να προλάβεις να το κάνεις εσύ πρώτος για να μπορέσεις να το πάρεις. Βάζουν και άλλοι παίκτες εκεί πάνω. Ο καθένας έχει δηλαδή τη δικιά του σειρά που βάζει προμήθειες. Οπότε παίζει πολύ ρόλο και αυτό. Όλα αυτά δένουν με έναν εξαιρετικό τρόπο και έχει όλα αυτά τα στοιχεία που αρέσουν σε μένα που είμαι ρε παιδί μου κατεξοχήν Eurogamer. Έτσι. Ξέρω το παιχνίδι, περιμένουμε τώρα, εντάξει, τρέχει ένα θέμα, εντάξει, αλλά είναι ένα ξερό παιχνίδι με φανταστικούς μηχανισμούς. Το Deluxe Master Set έχει και expansion μέσα, έχει και extra πραγματάκια. Νομίζω με τον Πάνο, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχουμε παίξει το basic. Δεν ξέρω αν είχε προσθέσει κάτι, να μου πει Πάνο, πες μου στα σχολεία, δεν θυμάμαι. Νομίζω θα σ' αρέσει, Γιάννη. Νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Από τα καλά λόγια που έχω ακούσει στη διάρκεια των ετών για αυτό το παιχνίδι, γιατί το αναφέρουν συχνά πυκνά, θέλω σίγουρα να το δοκιμάσω. Ναι, θα σας αρέσει σίγουρα. Οπότε, νούμερο 35, Lagrange Deluxe Master Set. Και πάμε στο 35 του Γιάννη. Το 35 του Γιάννη είναι το πρώτο Legacy που έχουν παίξει κάτω και το πρώτο Legacy που έχουν γυρίσει στο κανάλι. Το Seafall. Το Seafall, ναι. Για το οποίο έχουν ακουστεί τα χειρότερα και τα καλύτερα. Βασικά έχουν ακουστεί τα χειρότερα από όλους και υπάρχουν 3 άτομα στον πλανήτη που λένε τα καλύτερα. Δηλαδή έτσι πάει. Ο Γιάννης, ο αδερφός του κουμπάρους μου, που το είχαν παίξει, δηλαδή ήταν συγκεκριμένη τετράδα, έτσι είναι τα Legacy, έτσι είναι συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων που παίζουν, όλοι ακόμα το μνημονεύουν. Ναι. Και ο Γιάννης άτομα, θέλει να το ξαναπαίξει. Ναι, έχει άτομα, αυτό θα έλεγα τώρα, που το ξαναγοράζουν για να το ξαναπαίξουν. Ναι. Κάποια στιγμή που λιώτανε στο ίντερνετ καινούριο 15 ευρώ. Ναι. Δεν το παίρνε κανένας. Το θεωρούσαν και η πλάκα είναι ότι είναι από αυτό που έχει κάνει το Pandemic, νομίζω. Ναι. Ο ίδιος. Αυτός έχει κάνει και τα περισσότερα. Ναι, δηλαδή. Δεν ξέρω. Άμα ρωτήσει τον Γιάννη, θα σου πει ότι ακόμα το θυμάται και το μνημονεύει σαν ένα από τα καλύτερα Legacy που έχει παίξει. Το είχα και εγώ, το είχα πολλά χρόνια. Το πούλησα απαντσάριστο, δηλαδή το δώσα γιατί δεν έκατσε ποτέ η παρέα να το παίξουμε. Ναι. Τους παρακαλούσα να το παίξουμε γιατί δεν το παίξαμε ποτέ και βαρέθηκα να το έχω εκεί για να κάθεται και το στείλα. Σε μια math trade, ξέρω. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, και προχωράμε στο νούμερο 34. Πέρσι ήταν στη θέση 23. Έπεσε 11 θέσεις. Ένα παιχνίδι που νομίζω και εσύ το αγαπάς πάρα πολύ. Ναι. Ένα worker placement. Για να είναι worker placement. Ναι, σωστό αυτό. Δεν γίνεται να μην το αγαπάω. Το οποίο έχει μια πολύ ιδιαίτερη παρουσία στο τραπέζι και μοναδική. Ναι. Πολλά έχουν. Όχι, αυτό είναι νομίζω το πιο μοναδικό σε αυτό που κάνει. Γιατί έχει πολλά κινούμενα μέρη επάνω. Έχει πολλά κινούμενα μέρη. Ναι. Το έχω. Ναι. Το έχω. Και κινούνται όλα μαζί. Οκ. Καλά ρε, δεν τρέπεσαι. Τόσο χαμηλά το έχεις. Χαμηλά, το 34. Jolkin the Mayan Calendar. Jolkin the Mayan Calendar. Είπα και ντροπή σε αυτό το Γιάννη, βλέπουμε μόνο στον άλλον. Λοιπόν, το Jolkin είναι ένα πολύ ωραίο worker placement παιχνίδι. Κλασικό πλέον, νομίζω ότι βγήκε το 2008, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, δεν θυμάμαι κι εγώ, αλλά κάπου εκεί είναι. Πια θεωρείται κλασικό. Φανταστικό αυτό που κάνει που
έχει ένα κεντρικό γρανάζι στη μέση που υποτίθεται ότι και αυτό είναι το ημερολόγιο των Μάγια και μετακινεί όλες τις θέσεις και όλα τα γρανάζια που βρίσκονται γύρω-γύρω στα διάφορα spots που μπαίνουν οι εργάτες σου. Πολύ απλούς επίσης μηχανισμούς. Γελία απλό. Δηλαδή στο γύρο σου ή θα βάλεις εργάτες ή θα βγάλεις εργάτες. Πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις ένα από τα δύο. Ναι, ναι, ναι. Αυτό σημαίνει πως αν δεν έχεις βάλει καθόλου εργάτες, οπωσδήποτε πρέπει να τοποθετήσεις. Αν σου έχουν τελειώσει οι εργάτες, οπωσδήποτε πρέπει να ξυλώσεις. Και εκεί αρχίζουν οι δυσκολίες. Ναι. Όταν βάζεις εργάτη, όσους γύρους μείνει επάνω στο action, οριμάζει σιγά σιγά γιατί γυρνάει το ημερολόγιο αυτό, γυρνάει το γρανάζι, γίνεται πιο δυνατό το action. Έχει πάρα πολύ σκέψη και πάρα πολύ καλό προγραμματισμό πρέπει να κάνεις το πού θα βάλεις τους εργάτες, το πόσους θα βάλεις, πότε θα ξυλώνεις ποιον, έτσι ώστε ίσως κάποιοι άλλοι να παραμένουν στις θέσεις τους για να οριμάσουν και άλλο τα action τους. Τι θα πάρω από αυτό το track για να δώσω σε εκείνο το track, όταν θα φτάσει αυτός εδώ και θα το πάρω, στον επόμενο γύρο ο άλλος θα φτάσει εκεί και θα το δώσω εκεί για να το πάρω και εκείνο. Εντάξει, αυτά τα κόμπο δεν ξέρω, με τρελαίνουν πολύ στα παιχνίδια, μου αρέσουν πάρα πολύ. Το έπαιξα πρόσφατα. Αλήθεια. Ναι, το έπαιξα μαζί με τον Πασχάλη. Βρεθήκαμε κατά τύχη ένα απόγευμα, ξέρω εγώ, έτσι και τι να παίξουμε. Δηλαδή θα σου δείξει ο Τζόλκιν. Ξέρω εγώ, πολύ απλούς κανόνες, παιδιά. Αλλά πολύ βάθος στρατηγικής. Ναι, ναι, πολύ, πολύ. Είναι το παιχνίδι που δεν κερδίζω σχεδόν ποτέ. Καλά, γενικά δεν κερδίζω στα παιχνίδια ποτέ. Αλλά τέλος πάντων, δεν έχει να κάνει. Αλλά συγκεκριμένα με την Άννα, ας πούμε, που όταν το παίζουμε οι δυο μας, δεν την έχω κερδίσει ποτέ. Θυμάμαι ότι είναι από τα αγαπημένα της επίσης. Ναι, ναι, είναι. Και από τα δικά μου, και ας μην κερδίζω. Ναι. Αλλά είναι και από τα δικά μου τα αγαπημένα. Νούμερο 34 λοιπόν, Jolkin The Mayan Calendar. Λοιπόν, νούμερο 34 δικό μου είναι, πες το, crossover. Όπα, με ποιον? Με σένα. Όπα. Το έχεις παίξει παλιότερα βιντεάκια και ήταν σχετικά χαμηλά γιατί το έχεις παίξει φέτος από μένα. Είναι worker placement. Είναι του Βλαντιμίρ. Του Τσβάτιελ. Όχι του Τσβάτιελ. Αυτός λέγεται Βλάντα. Βλάντα είναι εκείνος, ναι. Βλαντιμίρ Σούτσι. Και το είχα χαμηλά. Για να το έχω χαμηλά. Και έχει dark theme γενικά. Είναι λίγο dark το θέμα του, ρε παιδί μου. Είναι λίγο. Είναι το Μεσίνα. Το Μεσίνα, ναι. Μεσίνα 1347. Εντάξει, ο Γιάννης το μπήκε στην κατοστάδα. Απλά δεν το έχει παίξει πολλές φορές. Ίσως να ήταν πιο ψηλά να το είχε παίξει και άλλες φορές. Ναι, απ' την άλλη, έτσι αυτό που κάνει και όπως είναι στημένο, δεν το βλέπω για να πάει πολύ ψηλά. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και να το παίξω πολλές φορές. Αλλά το εκτιμώ πολύ ωραίο παιχνίδι. Ναι. Λοιπόν, είναι γενικά ένα παιχνίδι το οποίο δεν έχει ακουστεί πολύ από τον Σούτσι. Εντάξει, βγάζει κατά καιρούς και κάτι τέτοια παιχνίδια. Δεν βγάζει μόνο super hot παιχνίδια, ας πούμε, κτλ. Είναι συνδημιουργία το συγκεκριμένο. Ναι, δεν είναι μαζί μάλλον έναν. Ναι, είναι μαζί μάλλον έναν. Ναι. Είναι ένα παιχνίδι που μου άρεσε το θέμα του. Μου το είχε αναφέρει ο Γιάννης κάτω από την Πάτρα σε κάποια φάση και το έψαξα να δω τι είναι αυτό. Γιατί ο Γιάννης, ας πούμε, να ενθουσιάζεται τόσο πολύ, ας πούμε, με παιχνίδι. Δεν ενθουσιάζεται συνήθως τόσο πολύ εύκολα. Λοιπόν, οπότε και ενθουσιάστηκε με την πανούκλα. Είναι εκεί πέρα. Ναι, αλλά το θέμα του για μένα τουλάχιστον το βγάζει. Δηλαδή σε αυτό που κάνει, ρε παιδί μου. Γιατί στην ουσία τοποθετείς εργάτες πάνω στην Μεσίνα, στην πόλη της Μεσίνα και προσπαθείς να σώσεις κόσμο από εκεί. Ναι. Όμως όταν τον σώζεις και υπάρχει ήδη πανούκλα, ας πούμε, στην περιοχή, τον παίρνεις στην έπαυλή σου, γιατί εσύ είσαι, ας πούμε, στην ουσία ένας ευγενής που πας και προσπαθείς να σώσεις κόσμο από την πόλη και να το φέρεις στην έπαυλη και μετά τους βάζεις στην έπαυλή σου να σε βοηθήσουν σε εργασίες. Ναι. Αλλά αυτός που θα έχει πανούκλα θα πρέπει να μπει σε καραντίνα. Οπότε έχει 2 γύρους μέχρι να γίνει χρήσιμος στην έπαυλη και να ξεκινήσει, ας πούμε, να δουλεύει. Επίσης έρχονται κάτι καράβια που φέρνουν πανούκλα. Οπότε υπάρχει και μια στρατηγική γιατί τα καράβια εκτός από πανούκλα που φέρνουν στην πόλη έχουν και κάποιες προμήθειες που μπορείς στο τέλος, άμα κάνεις ένα σετάκι με αυτά τα καράβια. Από τα ποντίκια, ας πούμε, εξαπλώνεται η ασθένεια. Οπότε έχει τους κλασικούς μηχανισμούς worker placement με ένα twist. Δηλαδή στην αρχή τους τοποθετείς τους εργάτες στην πρώτη γύρα, μετά όμως ξαπλώνουν οι εργάτες και πρέπει από εκεί να φύγει να πάει σε άλλο placement. Να τους μετακινείς. Έτσι. Έχεις κάποιες κινήσεις στάνταρ, αλλά άμα θες να τις αυξήσεις,
πρέπει να δίνεις νομίσματα. Ναι. Εντάξει, έχει πολύ στρατηγική το παιχνίδι. Και έχει και κάτι, και αυτό δεν είχαμε πει όταν το περιέγραφα εγώ, έχει και κάτι tracks που ανεβαίνεις. Ναι, φυσικά. Κάτι δρόμους σε όπου παίρνεις μπονουσάκια. Όταν ας πούμε διώχνεις πανούκλα, έχει ένα track το οποίο είναι ότι κερδίζεις την εύνοια των κατοίκων. Ναι. Έτσι, οπότε το είχαμε πει έτσι, είναι. Έτσι. Οπότε ανεβαίνει ας πούμε, αυτό το track. Έχει ένα track το οποίο είναι ας πούμε, για τη γνώση που αποκτάς από όλο αυτό το πράγμα. Ας πούμε. Λοιπόν, έχει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Τα δίνει πολύ ωραία. Το έχουμε παίξει πάρα πολλές φορές. Μας αρέσει με το Γιάννη και την Ιωάννα το ζευγάρι που παίζουμε πάρα πολύ, ρε παιδί μου, όλα αυτά τα χρόνια. Είναι από τα παιχνίδια που με το που θα πούμε με Σίνα πάμε ας πούμε, κατευθείαν. Ούτε πολύ δύσκολο στήσιμο έχει. Στείνεται εύκολα. Φυσικά πάλι λέω, το είπα και στα προηγούμενα. Τώρα συνειδητοποιώ ότι έχω σχετικά, εκτός από ένα-δύο αυτά που λέω, είναι σχετικά βαριά παιχνίδια. Δεν είναι ελαφρύ παιχνίδι, έτσι. Δεν είναι και βαρύ όμως. Δεν είναι και πολύ βαρύ. Είναι medium προς τα εκεί, αλλά δεν είναι με τίποτα εισαγωγικό. Ναι. Ένα, θα το πω εγώ προσωπικά, hidden gem του Βλαντιμίρ Σούτσι, το οποίο δεν το ξέρει πολλοί κόσμος. Έτσι. Το θέμα μπορεί να είναι αποτρεπτικό. Μόνο αυτό. Εντάξει. Έτσι. Άρα, νούμερο 34. Νούμερο 34, με Σίνα 1347. Το νούμερο 34 του Γιάννη είναι ένα παιχνίδι που μου το έδωσε εσύ να το παίξουμε με την Άννα. Είναι το τέτοιο. Το My City. Το My City. Ναι. Okay. Και δεν περίμενα να το έχει τόσο ψηλά ο Γιάννης. Το είχε πάρει ο Γιάννης. Είναι legacy, γι' αυτό παίρνει extra πόντους. ναι. Εντάξει, ο Γιάννης έχει ένα κόλλημα με τα legacy. Έχει παίξει αρκετά, είναι η αλήθεια. Το είχε πάρει, θυμάμαι, ο Γιάννης γιατί ήθελε ένα παιχνίδι που να μπορεί να το παίξει με τη γυναίκα του και με κάποιους φίλους που ήταν νέοι στα επιτραπέζια. Δεν πίστευα ότι θα του άρεσε τόσο πολύ του Γιάννη. Κάπως έτσι ξεκίνησα και εγώ, το πήρα για τη γυναίκα μου να παίξουμε μαζί. Παίξαμε μισό campaign και το συχάθηκε η Τάνια, δεν θέλω να το ξαναδεί ποτέ. Και το έδωσα. Ναι, και το κοντεύουμε, το έχουμε αφήσει λίγο, αλλά κοντεύουμε να τελειώσουμε. Μας άρεσε, μας πολύ. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Πολύ ωραίο. Αν θες δηλαδή να μπεις λίγο στη λογική των Legacy, είναι νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσεις με αυτό. Ναι, αυτοκολλητάκια, να κολλάς, Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Νούμερο 33. Ένα παιχνίδι που ήταν στη θέση 42, ανέβηκε 9 θέσεις. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι οικονομικό. Έχει να κάνει με την παγκόσμια αγορά, θα βοηθήσω πάρα πολύ τώρα, της κινητής τηλεφωνίας. Smartphoning. Μπράβο. Εντάξει, δεν ήξερα αν λέγεται έτσι, αλλά μου το έχεις αναφέρει, δεν το έχω παίξει ποτέ. Αλλά... Smartphoning, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, επίσης πανεύκολο, πολύ εύκολη γύρι στο πώς παίζει το παιχνίδι, αλλά σκληρός ανταγωνισμός με τους υπόλοιπους παίκτες. Δηλαδή, ξεκινάμε και έχει ένα πολύ ωραίο σύστημα, όπου παίρνουμε κάποιες καρτελίτσες, έχουμε, κάποια tiles, και σιγά σιγά το εμπλουτίζουμε από γύρω σε γύρω, μπορούμε να πάρουμε κι άλλα, και τι κάνεις. Τα βάζεις και μπορείς αυτά τα δύο tiles, βασικά δύο έχεις, τα δύο βασικά σου tiles είναι, και μπορείς να πάρεις και κάτι έξτρα πραγματάκια. Τα δύο λοιπόν αυτά τα tiles μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις είτε από τη μια πλευρά είτε από την πίσω και να βάλεις το ένα πάνω στο άλλο και να καλύπτει το ένα το άλλο. Όταν το πώς θα τα βάλεις, τα βάζουν όλοι κρυφά και μετά τα ανοίγουν όλοι μαζί. Και δείχνει ποιες κινήσεις έχεις πάρει σε αυτό το γύρο. Δηλαδή, κάποιος ας πούμε επένδυσε σε αυτό το γύρο στις μεταφορές. Στο. Πώς λέγεται. Τώρα δεν μου έρχεται η λέξη, την αγγλική έκφραση που χρησιμοποιούμε. Τέλος πάντων, για τις μεταφορές. Κάποιος έχει πάρει, ξέρω εγώ, να κάνει αναβάθμιση στα κινητά του. Κάποιος έχει πάρει να ανεβάσει τις τιμές, να τις χαμηλώσει, έχει τέτοια πράγματα. Και τι κάνουμε. Ο καθένας από εμάς είμαστε μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας και σιγά σιγά αρχίζουμε και μπαίνουμε στην παγκόσμια αγορά. Υπάρχει ένας τρόπος που κάνουμε ανάπτυξη το δίκτυό μας και δικτυωνόμαστε σε καινούριες αγορές, ας πούμε στην Ασία, στην Αμερική, στην Ευρώπη και του καθεξής. Και αρχίζουμε και βάζουμε καινούργια πράγματα πάνω στα κινητά μας. Γιατί η κάθε αγορά έχει κάποιες απαιτήσεις. Κάποιοι θέλουν να έχει 4G το κινητό τους, άλλοι το κινητό τους θέλουν να έχει οπωσδήποτε και GPS, άλλοι θέλουν να έχει καλή κάρτα γραφικών για να παίζουν παιχνίδια, ξέρεις, τέτοια πραγματάκια. Και τα αναπτύσσεις τις τεχνολογίες, τα βάζεις πάνω στα κινητά και όταν μετά θα έχεις, και φυσικά στην παραγωγή σου επιλέγεις πόσα κινητά θα παράξεις και αυτά τα κινητά μετά τα πουλάς. Όμως παίζει πολύ καθοριστικό ρόλο το τι ζητάνε οι πελάτες. Ναι. Γιατί θα προτιμήσω το κινητό μου εμένα που έχει όλα όσα θέλουν, ναι, αλλά άμα είναι πολύ ακριβό και εσύ δίνεις περίπου τα ίδια πράγματα,
αλλά σε πιο φτηνή τιμή θα πούνε, ξέρεις τι, εντάξει μωρέ, ας μην έχει ξέρω εγώ GPS, θα πάρω το φθηνό. Και μετά μπορεί να σου μείνουν αμανάτι εσένα τα κινητά και έχει παιδιά πάρα πολλά modes και variants που μπορείς να το παίξεις. Μπορείς να το παίξεις από πάρα πολύ απλό Euro παιχνίδι, χαλαρό, χωρίς πολλά penalties και τέτοια. Μπορείς να το παίξεις όμως και πολύ σκληρό, όπου τα κινητά όταν σου μείνουν τα χάνεις όλα. Πρέπει στον επόμενο γύρο να ξανακάνεις παραγωγή από την αρχή. Έχει mode που πρέπει να πληρώνεις και τέλη κατασκευαστικά και πράγματα και τέτοια, ξέρω εγώ. Και πληρώνεις και penalty για ό,τι δεν πούλησες. Έχει και τέτοια mode. Και το παιχνίδι μπορεί να πάρει πολλές μορφές. Αυτά είναι expansion ή όχι, τα έχει μέσα. Τα έχει μέσα το παιχνίδι. Το expansion που έχει το παιχνίδι, το οποίο το λέει version 1,1 κάτι, πώς κάνουν update τα κινητά, τέτοιο στυλ, ουσιαστικά σου δίνει κάποια πραγματάκια extra και κάποια extra modules και σου δίνει και ένα πιο μικρό ταμπλό για να παίζουν και δύο παίκτες λίγο πιο συμπυκνωμένα και πιο ωραία. Πρέπει να το παίξουμε μια φορά αυτό. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Ναι. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Και παιδιά, δεν θυμάμαι αν παίζει μέχρι και πεντάδα. 4 παίζει σίγουρα, μπορεί να παίζει και πεντάδα τώρα, μου διαφεύγει, νομίζω παίζει και πεντάδα. Είναι καλό με αυτό το player count. Τελειώνει σε 1 ώρα και 20 λεπτά, σε 1 ώρα και 1 τέταρτο. Τέλειο. Φεύγει σφεντόνα το παιχνίδι. Τέλειο. Είναι πολύ απλά. Έχει 7 phases ο κάθε γύρος, αλλά φεύγουν τα phases, είναι πολύ απλά. Δηλαδή, πας στο πρώτο phase, παιδιά, κάντε αυτό. Διαλέγεις το action. Δεύτερο phase, πάρτε ό,τι να πάρετε. Τρίτο phase, ξεκινήστε να πλώνεστε. Τέταρτο phase, πουλήστε. Αυτό. Φεύγει ο γύρος νεράκι. Ωραία. Και παίζει Πολύ εξαιρετικά. καλός. Νούμερο 33, Smartphone Inc. Λοιπόν, Incorporated. νούμερο 33 είναι ένα παιχνίδι που εσύ το είχες παίξει πρώτη φορά στη Γιάφκα. Το είχαμε βγάλει μία μέρα σαν δεύτερο παιχνίδι. Δεν σε ενθουσίασε. Έχει ζάρια, τα οποία τα αναθέτουμε σε διάφορες περιοχές. Ναι, κατάλαβα ποιο είναι. Δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται. Ευτυχώς. Έχω χάσει έτσι κι αλλιώς, αλλά ευτυχώς. Ναι. Τουλάχιστον να μικρύνω λίγο τη διαφορά. Αν το σκεφτώ, μπορεί και να το θυμηθώ. Είναι ξεφτύλα μεγάλη δηλαδή. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Ναι, είναι το Coimbra, παιδιά. Coimbra. Ναι, είναι το Coimbra. Που σε αντίθεση με τον Γιάννη που δεν του άρεσε καθόλου, είναι ένα φοβερό παιχνίδι. Δηλαδή, μην ακούτε το Γιάννη. Το έχει θέσει 33. Ναι. Ντροπή! Δεν ξέρει ο Γιάννης, μην τον ακούτε, παιδιά. Είναι πάρα πολύ ωραίο το παιχνίδι, να πάτε να το πάρετε. Λοιπόν, Coimbra. Ίδια ιστορία πάλι. Το είχα παίξει στο Γιάννη. Κάτω έτσι. Ναι. Από τα πρώτα παιχνίδια που είχαμε παίξει. Πήγα και τα αγόρασα εγώ. Οπότε βλέπεις, έχω παιχνίδια τα οποία μπορεί να έχω. Αυτό δεν έχω καιρό να το παίξω, γιατί το παίξαμε ψηλοπρόσφατα στη Γιάφκα. Αλλά είναι από τα classic παιχνίδια που εμένα όποτε βγει στο τραπέζι δεν λέω ποτέ όχι. Έχει έναν ωραίο μηχανισμό με τα ζάρια που στην ουσία προσπαθείς να βάλεις μεγαλύτερης αξίας ζάρι για να κάνεις πρώτο στο action σε μία από τις 4 περιοχές που έχει. Αλλά αυτό το ζάρι που θα βάλεις πρέπει στην ουσία την αξία του να την πληρώσεις με ένα track συγκεκριμένο που έχει. Σε με την κάρτα, έτσι, σαν resource. Οπότε, ναι, μεν θες να βάλεις μεγάλο, αλλά μπορεί και να μην μπορείς να το πληρώσεις, οπότε να σου πάει στράφει το action εντελώς. Έχει ένα track πάνω με κάτι μοναστήρια που πηγαίνεις και τα εξερευνείς και παίρνεις διάφορα action, κάποια endgame scoring κτλ. Αλλά όλο το παιχνίδι είναι οι κάρτες που έχει κάτω, τις οποίες πρέπει να τις επιλέξεις στρατηγικά. Κάποιες κάρτες θα σου δώσουν ongoing effects, ας πούμε. Effects. Κάποιες κάρτες θα είναι για endgame. Κάποιες κάρτες θα είναι με τον κεραυνό, τον κλασικό, για εκείνη την ώρα, one time, που το κάνεις εκείνη τη στιγμή. Ένα πολύ κλασικό Euro, πιστεύω, κατά την άποψή μου, που εμένα ακόμα μπορεί να είναι παλιό παιχνίδι, έτσι, αλλά ακόμα με κερδίζει. Ακόμα με κερδίζει πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ. Γιάννης, τίποτα. Μην τον ακούτε. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Δεν τον ξέρει. Δεν ξέρει. Λοιπόν, οπότε, νούμερο 33, Coimbra. Και ο Γιάννης έχει το νούμερο 33, ένα από τα τελευταία παιχνίδια νομίζω που έχει πάρει. Το περίμενε Kickstarter. Έχει γυρίσει και όλο το campaign με όλους τους χαρακτήρες. Το Mythwind. Το Mythwind. Που τελικά μου είπε ο Γιάννης ότι
του άρεσε ναι μεν, απλά νομίζω πρέπει να του φάνηκε λίγο παραλαμβανόμενο. Αν κάνω λάθος, Γιάννη, διόρθωσε με κάτω. Έτσι. Τι ήταν αυτό, κάναμε λάθος στη λίστα. Βάλαμε στο 33 παιχνίδι που, δεν μας, που είναι παραλαμβανόμενο. Για να το βάλει στο 33 σημαίνει ότι του άρεσε, ρε παιδί μου. Αλλά εντάξει, ότι κάτι τον χάλασε, σίγουρα κάτι. Πάντως υπάρχει ολόκληρο σειρά campaign στο κανάλι. Με όλους τους χαρακτήρες μπορείτε να δείτε ό,τι θέλετε για αυτό το παιχνίδι. Άμα έπαιξε 800 παρτίδες, του φάνηκε επαναλαμβανόμενο. Μου φαίνεται τέτοιο. Λογικό. Λοιπόν. Μπορεί να κάνω και λάθος. Μπορεί να ήταν άλλο το θέμα, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν θυμάμαι. Πάμε. Νούμερο 32. Πλησιάζουμε. Ένα παιχνίδι που πέρσι ήταν στη θέση 14. Έπεσε 18 θέσεις. Ντροπή σου. Γιατί το έριξε στο είναι παιχνίδι. Είναι όντως ντροπή. Ναι. Γιατί είναι racing. Έχει τότε καιρό να το παίξει. Και είναι και με άλογα. Α, είναι το τέτοιο που παίξαμε στην εκδρομή, είναι. Όχι. Α. Δεν το παίξαμε. Εντάξει, δεν ξέρω ποιο είναι. Είναι το Turf Master. Όχι, δεν το ξέρω. Έχει καιρό να το παίξει. Έχω. Ναι. Και πρέπει. Μ' αρέσει πολύ το Turf Master, πολύ ωραίο παιχνίδι racing με άλογα. Όπου όλοι έχουμε ίδιο deck. Έχουμε 13 είναι σύνολο οι κάρτες. Παραπάνω. Μπορεί να είναι παραπάνω και να κάνω λάθος. Τέλος πάντων, μπορεί να παίρνει 10 στο χέρι σου σε κάθε γύρο, αλλά είναι πολλές παραπάνω. Είναι 33 τότε. Και τι γίνεται, τραβάς κάρτες και αυτές θα έχεις διαθέσιμο στο πρώτο παιχνίδι. Παίζεις 3 κούρσες πάντα. Άρα πρέπει να κάνεις διαχείριση τον κάθε αγώνα, ότι ξέρεις τι, έχω αυτές τις κάρτες, με αυτές θα τρέξω. Κατά 90% δεν θα κερδίσεις και τις 3 διαδρομές, απλά πρέπει να κάνεις το καλύτερο που μπορείς με αυτά που έχεις. Αφού τρέξεις με την κάρτα σου σε κάθε γύρο, όπου κάποιες κάρτες έχουν, ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος έχουν handicap. Ο πρώτος, ας πούμε, δεν μπορεί να παίξει πάνω από 8 ή 9, αν δεν κάνω λάθος. Ο δεύτερος δεν μπορεί να παίξει πάνω από, ξέρω εγώ, 10 ή κάτι τέτοιο. Αφού παίξουν όλοι οι παίκτες και κουνηθούν τα άλογα, όπου επίσης έχουν και ιδιαίτερο τρόπο που στρίβουν τα άλογα. Δεν μπορείς να στρίβεις όποτε θες και αν πηγαίνω έρχεσαι. Έχει συγκεκριμένο τρόπο. Πρέπει να κουνηθείς τόσες θέσεις και μετά αν θες να στρίψεις. Για να δείξεις την ορμή που τρέχουν τα άλογα. Επίσης, εκτός από αυτό, έχει ότι πετάμε και ζάρια. Σε κάθε γύρο ο επόμενος παίκτης πετάει ζαράκι. Και από αυτά τα ζάρια αποφασίζει αν θα ενεργοποιηθούν και τα δύο μαζί, ναι, το σύνολό τους, ή θα ενεργοποιηθεί ένα από τα δύο. Για να κουνηθούν όλα τα άλογα με αυτό το νούμερο. Και προφανώς καταλαβαίνεις ότι οι πρώτοι, αν έρθει μια μεγάλη ζαριά και την επιλέξουν, οι πρώτοι έχουν handicap. Δεν μπορούν να την παίξουν αυτή τη ζαριά. Παίζουν μέχρι εκεί που μπορούν. Έχει πολύ ωραίες ανατροπές κλπ. Αλλά η διαχείριση που κάνεις στο άλογό σου, αυτές δηλαδή με τις κάρτες που έχεις σε κάθε γύρο, το πότε θα παίξεις τι, και είναι πάρα πολύ ωραία. Και μετά από, νομίζω, ο δεύτερος ή ο τρίτος αγώνας βάζει και εμπόδια. Πρέπει να πηδάς, ας πούμε, και τα εμπόδια με τα άλογα. Και εκεί, παιδιά, γίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Έχει συγκεκριμένο τρόπο που μπορείς να περάσεις ένα εμπόδιο. Αν δεν τα καταφέρεις, τρως τα μούτρα σου και φεύγεις από τον αγώνα. Ωραία. Έτσι απλά, Ναι. Έτσι απλά. Ωραία. Τέλεια. Και μπορεί, ας πούμε, να σε μπλοκάρουν μπροστά σου, να μην μπορείς να το κάνεις. Ενώ περίμενες, θα πηδήξω μπροστά, θα πηδήξω εγώ πίσω. Θέλει άτομα, υποθέτω. Ναι, θέλει. Παίζει μέχρι και με 10. Ναι. Και αξίζει, δηλαδή 6-7 και πάνω αξίζει, είναι τέλειο. Εντάξει. Παιχνίδι για πολλά άτομα. Ωραία. Νούμερο 32, Turf Master. Οκ, Master. Λοιπόν. Πάμε. Νούμερο 32 δικό μου είναι. Έχουν βγει βασικά. Έχουν βγει 2 παιχνίδια. Το 1 και το 2, ας πούμε. Εγώ προτιμώ το 1. Έλα. Το Μάρκο Πόλο. Ναι. Πόσα παιχνίδια έχουν 1 και 2. Λοιπόν, όχι, για να μην παρεξηγηθώ. Δεν προτιμώ το 1. Ναι, δεν έχει παίξει το 2. Δεν έχω παίξει το 2. Αλλά... Δεν με τραβάει να παίξω το 2. Ναι, γιατί περνάς καλά με το 1. Γιατί περνάω καλά με το 1. Το έχουμε ξαναπεί ότι μας αρέσει πολύ με την Άννα αυτό το παιχνίδι. Ακόμα και τώρα στέκει καλά, είναι σε αυτή τη θέση. Το είχα παίξει και πρόσφατα με την Άννα. Τι να πω για αυτό το παιχνίδι. Πραγματικά είναι πολύ σφιχτό παιχνίδι. Ναι, είναι. Να το πούμε καταρχάς. Το 2 δεν είναι τόσο σφιχτό όσο έχω ακούσει. Αυτό είναι σφιχτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι να σου πω, για να κάνεις ένα ταξίδι, σου βγαίνει πίστη, πραγματικά. Έτσι, να μαζέψεις τα λεφτά. Αλλά... Έτσι είναι τα ταξίδια, Δημήτρη. Θέλουν έξοδα. Είναι δύσκολα. Νομίζω όλο το ατού του παιχνιδιού αυτού είναι οι χαρακτήρες, οι ασύμμετροι που έχει. Εκεί νομίζω ότι είναι όλη η μαγεία του παιχνιδιού. Ο καθένας παίζει πολύ διαφορετικά, σου δίνει μια εντελώς διαφορετική ιδιότητα που μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις.
Κάποιοι λένε ότι είναι cheaty χαρακτήρες, ρε παιδί μου. Δεν το έχω παρατηρήσει εγώ και το έχω παίξει πάρα πολλές φορές στο παιχνίδι. Αλλά ακόμα και κάποιοι να είναι λίγο cheat, δεν με χαλάει καθόλου. Δεν με πειράζει. Γιατί βασικά, όπως έχετε καταλάβει, δεν παίζω για να κερδίσω. Οπότε δεν με απασχολεί αυτό το πράγμα. Έτσι. Εγώ παίζω για τη χαρά του παιχνιδιού. Οπότε το Voyage του Μάρκο Πόλο έχει βγει και στα ελληνικά. Έτσι, τα ταξίδια του Μάρκο Πόλο. Στα ελληνικά το έχω βασικά, συγκεκριμένα αυτό. Ψάχνω σαν τρελό στο expansion. Σε κάθε βίντεο που το αναφέρω το λέω. Μπας και με ακούσει κάποιος και μου το δώσει. Έτσι. Ένα κλασικό παιχνίδι από βλαμμένους σχεδιαστές. Είναι οι κλασικοί βλαμμένοι σχεδιαστές, ο Λουτσιάνι και τα λοιπά. Έτσι. Οπότε δεν έχω να πω κάτι. Αν θέλετε ένα step up, άμα δηλαδή είστε παίκτες που έχουν παίξει, ας πούμε, σε παιχνίδι, θέλετε λίγο ένα step up, είναι ό,τι πρέπει αυτό το παιχνίδι. Έτσι. Okay. Που δεν είδε θεωρείται απλό, έχει τη σκέψη του, χρησιμοποιεί τα ζάρια με πολύ ωραίους. Σαν workers θα χρησιμοποιήσει τα ζάρια. Τα ταξίδια του Μάρκο Πόλο. Μάλιστα. Αγοράστε το. Λοιπόν, Γιάννης. Έχεις το νούμερο 32, Γιάννης, το Wingspan. Okay. Του άρεσε το Wingspan. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, Γιάννη, σε πάω. Είναι από τα νέα classic το ναι, Wingspan. Εγώ το είχα δείξει το Wingspan και το έχουμε παίξει και το Ezia που είχαμε γυρίσει κτλ. Οπότε νομίζω για να το έχεις αυτή τη θέση ότι το εκτιμάει. Ωραία. Πάμε και τελευταίο. Προχωράμε λοιπόν τελευταίο αυτής της λίστας. Νούμερο 31. Ένα παιχνίδι που πέρσι ήταν στη θέση 40. Θα ξεκινούσε δηλαδή αυτή την δεκάδα. Ανέβηκε 9 θέσεις. Ένα παιχνίδι που δεν το έχεις παίξει και θέλεις πολύ να το παίξεις. Και έχεις παίξει το άτυπο μικρό του αδερφάκι. Και μοιάζει με το αλτιπλάνο. Εντάξει, οκ. Το αναφέραμε σε αυτό το βίντεο πολλές φορές. Είναι το Orleans. Ναι. Το Orleans είναι ένα φανταστικό backbuilding παιχνίδι. Από πολλούς που τους αρέσουν αυτό το στυλ λένε, δεν ξέρω, δεν το συμμερίζομαι γιατί δεν έχω παίξει πολλά backbuilding, λένε ότι είναι το καλύτερο backbuilding. Υπάρχουν και πολλά. Όντως δεν υπάρχουν πολλά. Αλήθεια... Γι' αυτό το λέω. Ναι. Υπάρχουν κάποιοι που τους αρέσει πολύ ο μηχανισμός, έχουν παίξει σχεδόν τα πάντα αυτού του μηχανισμού και τους αρέσει πάρα πολύ. Είναι το αγαπημένο τους. Ναι. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι, το οποίο έχει αισίως νομίζω πλέον έχει και 4 expansion αν κάποιος θέλει. Βέβαια το ένα για παράδειγμα το expansion το κάνει απλά συνεργατικό το παιχνίδι, το οποίο δεν βλέπω κανένα λόγο να παίξω συνεργατικά το συγκεκριμένο παιχνίδι, αλλά τέλος πάντων προσπερνάμε αυτό το κομμάτι. Στο Orleans λοιπόν, στο Orleans τέλος πάντων όπως λέγεται, είμαστε στο μεσαίωνα. Τα πράγματα δεν πάνε γενικά πολύ καλά. Εκείνη την εποχή υπήρχαν αρρώστιες, υπήρχε πείνα, υπήρχαν όλα αυτά. Σε κάθε γύρο λοιπόν μας βάζει ένα μικρό challenge. Δηλαδή μας δείχνει ένα ψευτό event το τι θα συμβεί στο τέλος του γύρου και ξεκινάμε να παίζουμε. Αυτό που κάνουμε λοιπόν είναι ότι μέσα από την τσάντα μας τραβάμε εργάτες, τους τοποθετούμε μπροστά στο ταμπλό μας και εκπληρώνουμε ενέργειες. Μπορείς να κάνεις πράγματα όπως το να ταξιδέψεις από πόλη σε πόλη και να πάρεις διάφορα αγαθά, να χτίσεις trade stations, νομίζω το ονομάζει αν θυμάμαι καλά, πάνω στο τέτοιο, να πάρεις καινούριους εργάτες, να τους στείλεις στο δημαρχείο για να δουλέψουν κάποιοι από αυτούς, τους χάνεις για πάντα αλλά κερδίζεις κάποια μπονουσάκια. Κάνεις set collection με διάφορες προμήθειες τις οποίες παίρνεις, μαζεύεις λεφτά για να ξεπληρώνεις τα διάφορα penalties και αυτά που σου βάζει το παιχνίδι και το κάνει όλο αυτό με έναν τόσο ωραίο τρόπο και έχει τόσα πολλά tracks που ανεβαίνεις και πας από εδώ, κάνεις εκείνο, κάνεις το άλλο, τα οποία πρέπει βέβαια να τα παρατηρήσεις και να τα προσέχεις και να προσέχεις τι είναι αυτό που κάνεις γιατί παίζει. Γιατί φτάνουν κάποιοι πρώτοι σε παίρνουν κάποια πράγματα πρώτοι, έχει ένα racing στοιχείο. Εδώ δεν έχει το racing. Προσπαθώ να σκεφτώ. Δεν έχει το racing που έχει στο Joan of Arc. Αλλά έχει κάτι πολίτες ουσιαστικά που τους τσιμπάς και σου ανεβάζουν τον πολλαπλασιαστή που στο τέλος θα κάνεις. Το έχει και εκείνο. Απλά ναι, δεν έχει νομίζω. Όλοι τους παίρνουν τους πολίτες ή μόνο όσοι. Όχι, κάποιος που θα φτάσει σε συγκεκριμένο μέρος το παίρνει πρώτος. Ναι, αυτό το έχει. Ναι. Και εννοείται ότι πάλι υπάρχουν τα κτίρια. Τα οποία τα κτίρια πάλι είναι extractions για σένα. Έχει το. Θυμάμαι στο Roll and Ride αυτό το Flip and Ride το άλλο. Έχει τα γρανάζια. Αυτό δεν το θυμάμαι. Τι εννοείς, τι είναι τα γρανάζια. Έχει κάτι γρανάζια που μπορείς να πάρεις στο Orleans. Και το βάζεις και μία από αυτές, ας πούμε, είναι ένα άξονα που έχει 3 θέσεις. Βάζεις ένα γρανάζι, είναι σαν να λέμε ότι βιομηχανοποιήθηκε αυτό το κομμάτι και πλέον χρειάζεται μόνο 2 εργάτες. Εκείνο δουλεύει πάντα, έχει ένα γρανάζι, ας πούμε. Όχι. Ναι. Όχι, και το κάνεις λίγο πιο φτηνό το action.
Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Από τα πολύ ωραία Euro και μπορεί να γίνει πολύ... έχει αρκετό interaction που δεν φαίνεται στην αρχή. Λες, ο καθένας κάνει το δικό του. Εδώ και το roll and write έχει interaction. Ο καθένας κάνει το δικό του στο ταμπλό του. Τι interaction έχει. Τα tracks παίζουν σημαντικό ρόλο, όπως είπες, ποιος θα πάει πρώτος πού. Και επίσης και όταν θα περάσεις και μαζεύεις τα διάφορα resources πάνω από το χάρτη που πηγαίνω έρχεσαι από πόλη σε πόλη, είναι σημαντικό. Ναι, όπως ναι. επίσης έχουν το ίδιο ότι αν χτίσει κάποιος σε μια πόλη, δεν μπορεί άλλος να πάει και να χτίσει εκεί. Ναι. Έχει τέτοια πραγματάκια. Πολύ ωραίο παιχνίδι, αξίζει τον κόπο. Δεν ξέρω. Ναι, κυκλοφορεί. Νομίζω έχει κάνει καινούριο print γιατί βγήκε τώρα και το expansion. Και big box νομίζω. Ναι, νομίζω έχει δίκιο. Πρέπει να έχει βγει και big box. Big box, ναι. Και προσοχή γιατί έχει και κάποια Orleans που είναι σαν. Έχουν και ένα story mode. Δεν έχω ακούσει καλά λόγια για εκείνα. Okay. Και δεν είναι το ίδιο παιχνίδι. Orleans λοιπόν στη θέση 31 και έκλεισα με σχέ. Οκ, κλείνω κι εγώ με ένα παιχνίδι που είναι πολύ αγαπημένο και των δυο μας. Και των δυο μας. Και των δυο μας, έτσι. Έχει first edition, second edition και άλλες δύο εκδόσεις. Ποια όμως από όλες αυτές έχω εδώ πέρα, στη θέση 30. Για πες. 31 βασικά. Ελάτε, δεν θα μαντέψω. Καλά, ποιο είναι όμως, δεν κατάλαβες. Έχει first, έχει second και έχει κι άλλες δύο. Καλά. Λοιπόν, είναι το Great Western Trail. Ναι. 31. 31, New Zealand. Α, το New Zealand. Ναι. Και εγώ, τι πιο Great Western Trail, αυτό σου λέω. Δηλαδή. Ναι, είναι όλα αυτά, αλλά πιο από αυτά. Το New Zealand. Το New Zealand το παίξαμε. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Ανέβηκε μέχρι το νούμερο 30. Έτσι, αν είχα και άλλα plays, θα ανέβαινε ακόμα πιο ψηλά, σίγουρα. Είναι... Κάποια στιγμή έχουμε πει με τον Γιάννη θα κάνουμε ένα βίντεο, να σας αναφέρουμε λίγο... Ναι, να τα κάνουμε ένα συγκριτικό τεστ. Να τα κάνουμε ένα συγκριτικό. Θα έρθει κάποια στιγμή. Θα έρθει κάποια στιγμή αυτό. Είναι σίγουρα μετά το πρώτο που το αγαπάμε, εγώ και ο Γιάννης, νομίζω ότι είναι το επόμενο. Παιδιά. Πολύ καλό. Ναι, πολύ νομίζω καλό. ότι είναι το επόμενο στη σειρά. Φυσικά χρησιμοποιεί όλους τους κλασικούς μηχανισμούς του Great Western Trail. Δεν θα κάτσω τώρα να σου πω ακριβώς τι κάνει το Great Western Trail. Το έχουμε πει σε πολλά βιντεάκια, μπορείτε να τα δείτε και στο κανάλι του Γιάννη και εμείς, έτσι. Και solo έχει ο Γιάννης, ας πούμε, στο κανάλι. Έχουμε πολλά βιντεάκια με αυτό το παιχνίδι, το αγαπάμε πάρα πολύ. Είναι σίγουρα το πιο βαρύ, ξεκάθαρα, νομίζω από όλες τις εκδόσεις. Όμως βάζει κάποια πράγματα μέσα που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, έτσι, όπως είναι το μαλλί που μαζεύεις, έτσι. Όπως είναι πλέον μπορείς να εκμεταλλεύεσαι τα πρόβατα γιατί έχεις πρόβατα εκεί. Μπράβο. Και για να τα δώσεις όπως τα δίνεις στα τρένα που τώρα δεν είναι τρένα, είναι καράβια. Είναι καράβια. Μπράβο. Και μπορείς να τα κουρέψεις και να στείλεις το μαλλί, ας πούμε, σε κάποια μέρη. Ναι. Πώς να το πω, είναι σαν ένα τούμπανο Great Western, ας πούμε. Δηλαδή το έχουν πάρει και το έχουν τουμπανιάσει. On steroids. Ναι, on steroids είναι, ρε παιδί μου. Αλλά όλα αυτά τα στοιχεία που έχει βάλει το κάνουν πολύ πιο ενδιαφέρον, παράδειγμα, από το Αργεντίνα. Ναι, καμία σχέση. Έτσι, το Αργεντίνα είχε ενδιαφέροντα στοιχεία, όπως είχε πει και ο Γιάννης που το είχε στην εκατοστάδα του, εγώ δεν το είχα στην εκατοστάδα, ότι το Αργεντίνα, άμα μας έλεγε αυτή τη στιγμή να παίξουμε, παίζαμε. Κανένα θέμα. Ναι. Έτσι, γιατί αγαπάμε... Στη θέση 90 το είχα. Ναι, γιατί αγαπάμε Great Western Trail, παίζαμε. Αλλά δεν συγκρίνεται με αυτό. Δηλαδή το New Zealand για μένα είναι πολύ καλύτερο. Ωραία. Έτσι. Αυτό. Οπότε νούμερο 31, New Zealand, πότε θα το ξαναπαίξουμε. Ναι, θα το ξαναπαίξουμε. Πόσες φορές το έχουμε πει αυτό. Λοιπόν, έχουμε πολλά, δεν προλαβαίνουμε. Ναι, εδώ δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε βιντεάκι. Ναι, αυτό μου πει. Καλά, εδώ είχα 2,5 εβδομάδες εγώ να παίξω παιχνίδι, τέλος πάντων. Ναι, είναι αλήθεια. Λοιπόν, νούμερο 31, ο Γιάννης έχει νομίζω το καλύτερο παιχνίδι που έχει βγάλει ο Μπαγιαρτάκης. Χετζεμονή. Ναι.
Ίσως, δεν ξέρω, ένα statement μπορεί να μην είναι το καλύτερο. Για μένα δεν είναι. Ναι, έτσι, ο Γιάννης ξέρω ποιο είναι το καλύτερο. Για μένα είναι το δεύτερο καλύτερο. Νομίζω ίσως ότι είναι το πιο επικό παιχνίδι που έχει βγάλει ο Βαγγέλης. Έτσι. Και τώρα τρέχει. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Πρέπει να τελειώσει και σήμερα και η καμπάνια του World Ναι. Order. Σήμερα που γυρνάμε το βίντεο. Σήμερα που γυρνάμε το βίντεο τελειώνει. Ναι. Άρα μάθατε και πότε γυρίσαμε το βίντεο. Λοιπόν. Οπότε Hegemony. 5 Δεκεμβρίου. Ναι, ασύμμετρο παιχνίδι. Έτσι που έχει να κάνει με τις διάφορες οικονομικές... με τις διάφορες τάξεις που βρίσκονται μέσα σε μια χώρα. Έτσι. Δηλαδή έχουμε την εργατική τάξη, έχουμε την μεσαία τάξη, έχουμε τους καπιταλιστές και το κράτος. Και όλοι αυτοί με πάρα πολύ ωραίους μηχανισμούς, είναι card-driven το παιχνίδι, με πάρα πολύ ωραίους μηχανισμούς έρχονται σε ισορροπία, δηλαδή προσπαθούν να έρθουν σε ισορροπία, τελείως ασύμμετροι ρόλοι. Ο καθένας έχει διαφορετικό τρόπο για τη νίκη. Βασικά με πόντους είναι, αλλά μαζεύουν με διαφορετικό τρόπο πόντους. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Εγώ το έχω παίξει. Ναι. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Δυστυχώς ούτε αυτό το έχω δοκιμάσει. Πρέπει να το δοκιμάσω. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Βαρύ παιχνίδι, να ξέρετε. Ναι. Βαρύ πολύ δεν είναι. Το πρόβλημά του είναι ότι πρέπει να μάθεις κανόνες για 4 διαφορετικά παιχνίδια. Ας πούμε. Βοηθάει ο Πίκη που έχει κάνει νομίζω το καλύτερο βίντεο που υπάρχει παγκοσμίως. Ναι, νομίζω. Το λέω. Είναι νομίζω και το νούμερο 1 στο κανάλι του σε views. Αν δεν κάνω λάθος, το πιο δημοφιλές. Άμα αποφασίσετε να πάρετε αυτό το παιχνίδι, δείτε το βίντεο του Εκθωράκου. Shout out στον Εκθωράκο, Πίκη Board Gamer. Καταπληκτική δουλειά. Ναι, μπράβο. Εντάξει. Μπράβο. Λοιπόν, οπότε τελειώσαμε. Και αυτό ήταν. Μια που αναφέραμε για τον Εκθωράκο. Ναι. Να του ζητήσω δημόσια ένα συγγνώμη από τον Εκθωράκο. Γιατί κάποια στιγμή του είπα να κάνουμε μαζί ένα top 10 και ακόμα δεν τα έχουμε καταφέρει. Ναι. Έχει περάσει ένας χρόνος και. Ωραία. Δεν σε έχω ξεχάσει όμως, να ξέρεις. Θα γίνει κάποια στιγμή, θα γίνει. Αυτό. Ναι. Λοιπόν, αυτά ήταν. Θα μας δείτε με αυτό το format τελευταία φορά. Ναι. Το format ενός στο σπίτι μου. Ναι. Έτσι γενικά. Λογικά την επόμενη φορά μάλλον θα είμαστε σε μένα. Ναι. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σύνδεση μαζί με τον Γιάννη για να. Γιατί μας αρνείται να ανέβει στην πανέμορφη Θεσσαλονίκη που έχει και μετρό πλέον. Ναι, μπορεί να μας πει το ίδιο όμως, ότι αρνούμαστε και εμείς θα κατέβουμε στην πανέμορφη Πάτρα. Έχετε μετρό ρε στην Πάτρα? Εγώ θα κατέβω. Δεν έρχομαι στην Πάτρα, δεν έχει μετρό. Τώρα έχει ένα πρωτοβουσάνος. Λοιπόν, αν έχετε καμιά ιδέα πώς μπορούμε να το γυρίσουμε, μας στέλνετε από κάτω. Μας γράφετε από κάτω. Θα τη βρούμε την άκρη όμως, εντάξει, θα τα γυρίσουμε. Έχουμε κάνει και με τον Σοφίτα πέρσι. Ναι, έχουμε κάνει. Οπότε θα τη βρούμε την άκρη. Ελπίζουμε να είμαστε consistent και να τα γυρίσουμε τις επόμενες εβδομάδες. Ελπίζω θα είμαστε λίγο πιο χαλαροί όσο έρχονται οι γιορτές και οι αργίες. Ευελπιστούμε. Ναι. Οπότε αυτό ήταν για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Να μας γράψετε στα σχόλια από κάτω. Γράψτε τις δικές σας δεκάδες. Ναι. Γιατί πολλοί γράφουν, έχουμε πει ότι μας αρέσει πάρα πολύ αυτό. Πρώτα απ' όλα αυτό. Πείτε μας γιατί συμφωνείτε με τη δεκάδα μου, γιατί διαφωνείτε με τη δεκάδα του Δημήτρη. Κυρίως με τη δικιά μου διαφωνία. Ναι. Πείτε μας γενικά τα σχόλιά σας. Αν σας αρέσει, αν το παρακολουθείτε, shout out και σε όσους παρακολουθούν πηγαίνοντας στη δουλειά που μας λένε ή όταν είναι στη δουλειά κάποιοι. Μας λένε ότι θα ακούνε σαν podcast. Χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Ωραίο, πάρα πολύ. Και... Γιατί μιλάμε και πολύ γενικά, οπότε είναι σαν να κάνουμε podcast. Στην η αλήθεια. Ναι. Έτσι, αλλά έτσι θέλαμε να είναι αυτά τα βιντεάκια έτσι κι αλλιώς. Ναι. Δεν είχαμε καμιά βλέψη να είναι σύντομα. Ναι. Θέλουμε να μιλάμε για τα παιχνίδια που λέμε έτσι. Γιατί τα αγαπάμε πολύ. Οπότε κάντε like, subscribe στο κανάλι. Έτσι. Ακολουθήστε μας σε Instagram και Twitch και εμείς τα λέμε στο επόμενο. Και εμείς σταματάτε να παίζετε.